Και πάλι μαζί σας, φίλες και φίλοι, από ζωντανά, σε ζωντανή σύνδεση με το στάδιο Λευκόθεο, όπου θα παρακολουθήσουμε τον πρώτο τελικό της σειράς μεταξύ από ΕΛ και ΑΕΚ για το Παγκύπριο Πρωτάθλημα Μπάσκετ. Σε αυτό το σημείο, να σας θυμίσουμε ότι από ΕΛ και ΑΕΚ τίθενται αντιμέτωπες για τέταρτη φορά, τρίτη συνεχόμενη, με το ΑΠΟΕΛ να επικρατεί 2-1 στις νίκες. Να πούμε ότι στην περσινή περίοδο η ομάδα του ΑΠΟΕΛ ήταν αυτή που πήρε τον τίτλο, με τον Μακφάτεν, ο οποίος φέτος αγωνίζεται στην ΑΕΚ στην σύνθεσή της, ενώ πρόπερση η ομάδα της Λάρνακας κατέκτησε με 3-1 την σειρά, με τους Νικόλα Παπαδόπουλο στον πάγκο και τον Μιχάλη Κακιούζη στην πεντάδα. Οι δύο ομάδες που κατευθύνονται προς τους πάγκους τους για τις τελευταίες οδηγίες λίγο πριν το μεγάλο τζάμπολ. Να πούμε ότι στην κούρσα των πρωταθλημάτων η ΑΕΛ, η μεγάλη απούσα του φετινού πρωταθλήματος, είναι στους 13 τίτλους, 11 έχει το ΑΠΟΕΛ, ο ΑΠΟΕΛ που έχει την ευκαιρία να μειώσει με φετινή του κατάκτηση στον έναν τίτλο την διαφορά από την ΑΕΛ. Στους 5 Κεραυνός και Αχιλλέας Καϊμακλείου, άλλη μια ιστορική ομάδα, Αχιλλέας Καϊμακλείου εκτός της πρώτης κατηγορίας. Ας ελπίσουμε στα επόμενα χρόνια όλοι οι μεγάλοι να επιστρέψουν στο κυπριακό μπάσκετ και να έχουμε μια σπουδαία ανταγωνιστική καλαθόσφαιρα. Βλέπουμε πλάνα από τους δύο πάγκους και τις τελευταίες οδηγίες των δύο προπονητών, κύριος Κετσελίδης για την ΑΕΚ και Νικόλας Παπαδόπουλος, δίνουν τις οδηγίες τους στις δύο ομάδες. Εν αναμονή και των πεντάδων, να δούμε ποιοι θα ξεκινήσουν για κάθε ομάδα. Είδαμε τους δύο προπονητές να κάνουν μεγάλο rotation στους δύο ημιτελικούς. Θυμίζουμε, 3-2 προκρίθηκε το ΑΠΟΕΛ εναντί της Κυπελλούχου ΕΘΑ Έγκομης και η ΑΕΚ 3-1 μέσα στον Στρόβολο προκρίθηκε στους μεγάλους τελικούς. Τα σκορ στην φετινή περίοδο μεταξύ των δύο ομάδων, σε 5 αγώνες, 5 νίκες για την ομάδα του ΑΠΕΛ, 82-75, 63-71 στην Λάρνακα, 94-73 στο Λευκόθεο και οι δύο νίκες στο κύπελλο με 89-54 στο Λευκόθεο και 58-73 στην Λάρνακα. Σίγουρα όμως αυτά δεν έχουν σημασία, οι δύο ομάδες θέλουν όσο τίποτα άλλο τον τίτλο, είναι αυτό που δούλευαν όλη τη χρονιά, η πρώτη και η δεύτερη ομάδα της regular season. Οι δύο καλύτερες ομάδες των τελευταίων χρόνων στο Παγκύπριο Πρωτάθλημα Μπάσκετ είναι έτοιμες να διασταυρώσουν τα ξύφη τους. Εδώ βλέπουμε και τους διαιτητές, ο κύριος Τόνης, ο κύριος Τόμης Σχοινάς, ο πρώτος διαιτητής της αναμέτρησης. Βλέπουμε σιγά σιγά τους παίχτες των δύο ομάδων να μπαίνουν στο γήπεδο. Ο Γουτς και Σιζόπουλος έχουν περάσει στο γήπεδο μέχρι στιγμής από πλευράς ΑΠΟΕΛ και ο Κακιούζης στην θέση 4 λογικά. Και οι παίχτες της ΑΕΚ ετοιμάζονται να περάσουν στο παρκέ. Εβανς και ο Τατ Εβανς, Γουτς, Κακιούζης και Σιζόπουλος για το ΑΠΟΕΛ. Ο Σιζόπουλος που ήταν ο MVP στο πέμπτο παιχνίδι με την ΕΘΑ με 20 πόντους, 4 κλεψίματα, φανταστική παρουσία, 80% ευστοχία για τον γκάρ του ΑΠΟΕΛ. Παντελή, Μακφάτεν, Μπαπτίστ που επιστρέφει μετά την απουσία του από τους ημιτελικούς. Πέτροβιτς και στην θέση 4 ο Χάρπερ. Ο Άρης, Κυριάκου, ήταν στον πάγκο της ΑΕΚ, ήσουν Άρη. Και στους δύο πάγκους. Πέρασε κάτω τους δύο Λουί. Νομίζω πως και δύο προπονητές καταστρώνουν τα αρχικά τους σχέδια, δείχνοντας κάποια συστήματα στα πινακάκια τους. Αυτά όλα αναμένουμε να τα δούμε και εντός παρκέ. Αυτό που αναμένουν όμως σίγουρα φώτεροι οι δύο προπονητές είναι το καλό ξεκίνημα, γιατί είναι και ψυχολογικό το θέμα να ξεκινήσουν σωστά οι δύο ομάδες στον αγωνιστικό χώρο. Τζάμπολ λοιπόν στην αναμέτρηση, με το ΑΠΟΕΛ να παίρνει την κατοχή για την πρώτη επίθεση των τελικών, με τον Τατ στον άσο ΑΠΟΕΛ για τον Σιζόπουλο. Στον Εβαν στην αδιαίτη μεριά, αυτός προσποιείται για τρεις υπό την επιτήρηση του Ιακώβου Παντελή. Βλέπουμε την ΑΕΚ σε ζώνη, 2-3, πολύ νωρίς στους τελικούς εμφανίζεται η ζώνη. Ο Εβαν όμως με ένα σουτ 3 πόντων βάζει μπροστά την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Καλό ξεκίνημα για τους γηπεδούχους με τον Εβαν. Παντελή τώρα με τον Σιζόπουλο να τον επιτηρεί. Ίσως εδώ το ΑΠΟΕΛ ακολουθήσει και την τακτική που ακολουθήσε στον Μασάμπα. Πολλούς παίχτες ανταλλάσσουν πάνω στον point guard της ΑΕΚ. Άστοχο το πρώτο σουτ για την ομάδα της Λάρνακας, η οποία είναι και πάλι σε ζώνη. Εβανς, Κακιούζης προσπαθεί να πάει την πάσα μέσα στον Γουτς. Εδώ ο Αμερικανός είναι πιο δυνατός από τον Μπατίστ, δημιουργεί χώρο και τελειώνει την φάση 5-0. Πολύ πολύ καλό ξεκίνημα για τους γαλαζοκίτρινους. Παντελή τώρα οργανώνει την επίθεση της ομάδας του για τον Μπατίστ. Μακφάτεν, πολύ καλή παρουσία και για τον Μακφάτεν στους ημιτελικούς με τον Κεραυνό. Χάρπερ από μέση απόσταση για δύο, είναι άστοχος, rebound από τον Πέτροβιτς και πάλι Μακφάτεν. Πέτροβιτς μόνος για τρεις,
είναι άστοχος. Ριμπάουντ από τον Τάντο, ο οποίος προσπαθεί να τρέξει την ομάδα του στον ευνηδιασμό. Σιζόπουλος προσπίδε, κάνει τον drive Άντρεας Σιζόπουλος στην γωνία για τον Καγιούζη, αυτός για τρεις. Πολύ κακό σούτ, ριμπάουντ από τον Χάρπερ. Και τώρα ακόμα Παντελή σε ένα γρήγορο ρυθμό, σε αυτό το 1,5 λεπτό που διανύουμε στον πρώτο τελικό. Παντελή pick and roll με τον Baptiste. Για τον Harper τώρα, McFadden στο pick and roll με τον Harper για δύο, άλλο ένα κακό σουτ. Προσπαθεί να σώσει την κατοχή ο Harper, ο Κακιούζης φεύγει στον ευνηδιασμό. Μπροστά από τον Baptiste προσπίδεται και παίρνει αντιαθλητικό φάουλ. Άρη, πολύ καλό ξεκίνημα για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Ναι, ξεκίνησε με τρέξιμο το ΑΠΟΕΛ και θέλει να, αν είδα καλά, να με transition game, να κυκλοφορήσει σωστά την μπάλα ο κύριος Παδόπουλος, η ομάδα του, ώστε να φτάσει εύκολα καλάθια. Αυτό το βλέπουμε και βλέπουμε καθαρότερο μυαλό. Η ΑΕΚ μέχρι στιγμής δεν έχει τα σωστά shoot. Και βλέπουμε κάποια... την ΑΕΚ να παίζει μια ζώνη 2-3 πολύ πολύ νωρίς στο παιχνίδι, έτσι. Ναι, δεν ξέρω με αυτόν τον τρόπο τι φοβούνται οι Λαρνακοί. Το θέμα είναι πως για να περιορίσει τα ατού των γαλαζοκυτρίνων, κυρίως το ζωγραφιστό, θα πρέπει να διαβάσει και κάποια mismatch. Και αυτά νομίζω ότι στα αρχικά στάδια του αγώνα, αυτά τα πρώτα δευτερόλεπτα, τα διάβασαν οι παίχτες του κ. Παπαδόπουλου. Πολύ σωστά. Και με κλασικότερο παράδειγμα, την είσοδο του Γουτς όταν έπαιξε στο ένα εναντίον ενός με τον Μπαπτίστ. Πολύ πιο κοντά και άφησε την. Ακριβώς. Οπότε... μία στις δύο βολές για τον Κακιούζη, με τον Evans τώρα στην επαναφορά. Καθώς το φαουλ ήταν αντιαθλητικό, το οποίο κέρδισε ο Ελλαδίτης Power Forward. Τατ. Κακιούζης, Τάτι, έξτρα πάσα στον Evans, από εκεί που ευστοχίσε και νωρίτερα, θα ευστοχίσει και πάλι. Πολύ καλό ξεκίνημα από τον Evans. 2 στα 2, τρίποντα, 9-0 το ΑΠΟΕΛ. Με τον Παντελή τώρα να κατεβάζει για την ΑΕΚ και να προσπαθεί να οργανώσει την επίθεση της ομάδας του. Πέτροβιτς με τον Τάτ. Μέσα η μπάλα στον Baptiste. Εκεί θα θέλουν να στείλουν την μπάλα με σκοπό να φορτώσουν τον Γουτς με φάουλ, καθώς ο Γουτς είναι το μόνο καθαρό εμποπεντάδι που έχει τα Βουέλ στην διάθεσή του. Άστοχο το fade away από τον Baptiste και τώρα ο Τατ τρέχει και πάλι για τους γαλαζοκίτρινους. Κακιούζης προσπαθεί να δώσει το πικ, κατοχή είναι και πάλι για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Εδώ και ο McFadden, πρωταθλητής στην περσινή περίοδο, θυμίζουμε, με την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. 16 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Υπάρχει κάποια παρεξήγηση με τον χρόνο, Άρη? 16 δεν ανανεώνεται προς το παρόν. Αυτό έδειξε και ο κ. Χατζησολομού. Δεν ανανεώνεται ο χρόνος. 16 δευτερόλεπτα στην διάθεση των γαλαζοκυτρίνων. Με τον Τατ στην επαναφορά για τον Κακιούζη τώρα. Και πάλι για τον Σιζόπουλο αυτό στην γωνία. Ψάχνουν τον Γουτς. Μάχες κάτω από το καλάθι. Ο Παντελή παρολίγο να κλέψει. 6 δευτερόλεπτα. Ο Γουτς πήγε να κερδίσει την κατοχή. Πολύ έξιμα ο Παντελή. Κατοχή για την ΑΕΚ. Με τον Σιζόπουλο να πιέζει σε όλο το γήπεδο τον Ιάκωβο Παντελή και να τα καταφέρνει. Κακή πάσα του Μπαπτίστ. Αυτό του λέει και ο Ιάκωβος Παντελή. Το ΑΠΟΕΛ θα έχει την μπάλα από την τελική γραμμή. Με τον Τατ να είναι στην επαναφορά. Evans. Για τον Τατ. Pick and roll με τον Γουτς. Για δύο, ο Τατ είναι εύστοχος. 11-0. Εξαιρετικό ξεκίνημα για τους γαλαζοκίτρινους. Το λέμε συνέχεια, όμως συνεχίζουν το πολύ καλοστερί στα πρώτα τρία λεπτά αυτού του τελικού. Παντελία Χάρπερ, αυτός με τον Κακιούζη. Παρολίγο να κλέψει ο Σιζόπουλος. Baptiste, hand-off συνεργασία με τον McFadden. Καλή άμυνα, ο Χάρπερ μπροστά στον Κακιούζη. Θα κάνει τον drive και το πρώτο καλάθι για την ΑΕΚ Λάρνακας, 11-2. Παρολίγο το κλέψιμο εδώ από τον McFadden. Με τον Τατ να οργανώνει και πάλι την επίθεση της ομάδας του. Τατ μπροστά στον Baptiste. Θα πάρει το φάουλ και είναι το δεύτερο φάουλ του Baptiste. Ή θα χρεωθεί στον Harper, στον Baptiste θα χρεωθεί, έτσι Άρη? Το χέρι του Harper πάντως. Πήγε να πάρει το φάουλ για τον συμπαίχτη του. Ναι. Έχουμε time out για την ΑΕΚ, 11-2. Μπροστά στο σκόρι Γηπεδούχη. Σε ένα πολύ καλό ξεκίνημα για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Εμείς σε αυτό το σημείο πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο και πάλι μαζί σας με την συνέχεια αυτού του μεγάλου αγώνα. Και πάλι μαζί σας, φίλες και φίλοι, 11-2 το σκορ για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ, η οποία ξεκίνησε με ένα εξαιρετικό ρυθμό, πολύ καλές άμυνες και τρέξιμο στον ευνηδιασμό. Πήρε και το δεύτερο φάουλ του Μπαπτίστ. Ο Άρης Κυριάκου ήταν στους πάγκους. Σε ακούμε, Άρη.
Ναι, στον πάγκο της ΑΕΚ, όπου ο προπονητής της ομάδας δεν είναι τόσο δυσαρεστημένος από τον τρόπο που παίζει η ομάδα του Λουί. Αυτό που δεν αρέσει στον τεχνικό των Λαρνακαίων, τον κύριο Κατσελίδη, είναι πως η ομάδα του δεν έχει υπομονή κυρίως στην επίθεση. Θέλει περισσότερο να κυκλοφορήσει την μπάλα όταν επιτίθεται η ομάδα του. Είπε πως εντάξει, το σκορ για το ΑΠΟΕΛ ανέβηκε λίγο επικίνδυνα λόγω των σουτ τριών πόντων. Όμως δεν είναι αυτό που μπορεί να σκοτώσει το παιχνίδι της ΑΕΚ. Αυτό που περιμένει από τους παίχτες του είναι να έχουν υπομονή στο παιχνίδι τους, στο δικό τους παιχνίδι, για να μπορέσουν να οργανώσουν καλύτερα το επιθετικό τους κομμάτι και να μαζέψουν σαφώς τη διαφορά. Πολύ ωραία, Άρη, 13-2-2 στις δύο βολές για τον touch τους, 11 διαφορά σε διψήφιο αριθμό πόντων, πολύ πολύ νωρίς, ενώ ο Πρέζετς περάσε στην θέση του Μπαπτίστ, ο οποίος έχει χρεωθεί με δύο φάουλ. Χάρπερ μόνος από την γωνία, είναι εύστοχος. 13-5 πρώτη εύστοχη προσπάθεια τριών πόντων για την ΑΕΚ, 5 πόντι από τον Αμερικανό Power Forward, με τον McFadden να πιέζει σε όλο το γήπεδο. Evans για τον Tad. Tad που κρατάει την μπάλα θα ψάξει τον Woods, ένα pick and roll με τον Αμερικανό. Για δύο Tad είναι άστοχος. Rebound από ποιον, από τον Ιάκωβο Παντελή, ο οποίος προσπαθεί να τρέξει και παίρνει το φάουλ από τον Evans. Σωστό φάουλ από τον Αμερικανό να σταματήσει τον ευθυδιασμό της ΑΕΚ. 5-42 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου, 13-5 το σκορ για τους γαλαζοκίτρινους. Παντελή. Για τον McFadden, αυτός μέσα για τον Πρέζετς, ο οποίος θα δεχτεί ένα μεγαλοπρεβέστατο στόπ από τον Woods. Εξαιρετική αμυντική προσπάθεια από τον Αμερικανό Σέντερ. Κακιούζης τώρα στο λουπός για Σιζόπουλο, ο οποίος θα πάει σε οργανωμένη επίθεση για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Πήγαινε ρόλ με τον Woods. Στη γωνία η μπάλα στον Κακιούζη. Αυτός για τρεις είναι εύστοχος ο Μιγάλης Κακιούζης. 16-5 στους 11 και πάλι διαφορά. Ιάκωβος Παντελή που τρέχει. Προσπαθεί να δώσει την μπάλα μέσα στον Χάρπερ. Ο Πρέζετς για δύο είναι εύστοχος. 16-7. Ένα πολύ καλό επιθετικό παιχνίδι και από τις δύο ομάδες. Ο Τάτ που πιέζεται σε όλο το γήπεδο από τον McFadden. Η ΑΚΠΟ άλλαξε την αμυνά της σε man-to-man. Woods στο hook shot. Είναι εύστοχο, 18-7. Πολύ καλό ξεκίνημα και για τον Woods. Πέτροβιτς εδώ χάνει τον έλεγχο της μπάλας. Ένα απρόσεχτο, αβίαστο λάθος για την ΑΕΚ. Δίνει την κατοχή και πάλι στο ΑΠΟΕΛ, το οποίο έχει την ευκαιρία να μεγαλώσει και άλλο την διαφορά. Η διαφορά που βρίσκεται στην μεγαλύτερη της τιμή, τους 11 πόντους. Τατ. Ενώ ετοιμάζεται ο Ταερίκ για την ομάδα της Λάρναγας να περάσει στο γήπεδο. Για Σιζόπουλο, Woods και πάλι θα πάει κοντά στο καλάθι. Πήγε να δώσει την μπάλα στο Τατ, ο Πέτροβιτς διάβασε την σκέψη του αντιπάλου του. Ταερίκ στην θέση του Ιάκωβου Παντελή. Τατ στην επαναφορά για τον Σιζόπουλο. Ανδρέας Σιζόπουλος σε 2-3 τώρα η ΑΕΚ προσπαθεί να μπερδέψει τους γηπεδούχους. Ο κύριος Κετσελίδης, άστοχο το σουτ τριών πόντων του Σιζόπουλου, rebound από τον Πέτροβιτς. Και τώρα ο εισελθόντας Ταϊρίκ θα οργανώσει την επίθεση της ομάδας του, περνάει στον Άσο. McFadden. Πρέζετς από εκεί που ευστόχησε και νωρίτερα είναι και πάλι εύστοχος, 2-2 για τον Πρέζετς. Μειώνει την διαφορά στους 9, 18-9 είναι το σκορ. Και ο Σιζόπουλος θα κατεβάσει την μπάλα για τον ΑΠΟΕΛ. Ταϊρίκ τον πιέζει και αυτόν σε όλο το γήπεδο. Και τώρα σε man to man η ΑΕΚ. Τατ για δύο. Είναι άστοχος, επιθετικό rebound από τον ίδιο και τελείωμα το οποίο είναι άστοχο. Rebound του Πρέζετς τώρα και ο McFadden τρέχει με την μπάλα. Για τον Πέτροβιτς. Αυτός για τρεις αφέθηκε μόνος. Rebound του Σιζόπουλου. Και τώρα ο Τατ θα τρέξει. Μέσα για τον Evans. Θα πάρει το φάουλ. Έχω την εντύπωση ήταν shooting foul. Θα έχει δικαίωμα για δύο βολές ο Evans. Άρη, ο κύριος Κετσελίδης προσπαθεί να μπερδέψει τον ΑΠΟΕΛ με τις άμυνες τις οποίες
σχηματίζει η ομάδα του, ζώνη, man to man, μία και μία, έτσι. Ναι, και αλλάζουν μαρκαρίσματα και οι γκάρ του. Προηγουμένως ο McFadden σε δύο περιπτώσεις άφησε τον Τατ και αυτό το άκουσε από τον προπονητή του. Όλα αυτά γίνονται για τον λόγο που προανέφερες. Γιατί αλλάζουν κάποια μαρκαρίσματα και σε πολλές φορές μπορεί να εκτεθείς όταν τουλάχιστον να μείνεις στον μπάσκετ. Πολύ σωστά, με τον Evans να συνεχίζει το απόλυτο της ευστοχίας του. 29 το σκορ στους 11 και πάλι διαφορά. 3 και 10 πριν το τέλος της πρώτης περίοδου. Tyreek. Pick and roll με τον Brezec. McFadden προσποιείται. Για 3 είναι εύστοχος. Παραμένει ζεστός ο McFadden. 20-12 στους 8 η διαφορά. Θυμίζουμε ο McFadden έκανε εκπληκτικά δύο τελευταία παιχνίδια με τον κεραυνό. Evans θα προσπαθήσει να απαντήσει στον McFadden. Είναι άστοχος rebound από τον Αμερικανό Γκάρτιζάεκ, ο οποίος θα τρέξει με τον Σιζόπουλο να τον επιτηρεί. Brezec, ψάχνουν τον Harper, ο οποίος έχει mismatch με τον Evans. Έρχεται ο Γουτς για βοήθεια, κακή πάσα του Harper, κλέψιμο του Κακιούζη, ο οποίος δίνει στον Γουτς. Αυτός με δυσάρρο θα περιμένει τον Τατ για μια οργανωμένη επίθεση των γηπεδούχων. Τατ με τον Γουτς εκεί θα πάει στον drive. Κακιούζης για τρεις. Άστοχος ο Μιχάλης Κακιούζης. Τατ και Tyreek πάλεψαν για το rebound. Νικητής ο McFadden. Πάσα στην γωνία για τον Harper. Είναι άστοχος rebound από τον Σιζόπουλο. Και αυτός για τον Τατ, ο οποίος θα ρίξει κάπως τον ρυθμό υπό την πίεση του Tyreek. Τατ μέσα για τον Γουτς, αυτός θα δημιουργήσει χώρο, ωραία προσποίηση και κάρφωμα. Πρώτο κάρφωμα στο παιχνίδι, 22-12, στους 10 η διαφορά για το ΑΠΟΕΛ, το οποίο έχει ξεκινήσει εξαιρετικά. Tyreek για McFadden. McFadden στο drive, ο Evans πήγε να βγάλει το stop, εξαιρετική προσπάθεια του McFadden και 22-14. Με τον Τατ και πάλι ο ΑΠΟΕΛ. Σε ένα πολύ καλό ξεκίνημα, ένα πολύ όμορφο παιχνίδι παρακολουθούμε, φίλες και φίλοι συνδρομητές της Cita Vision. Σε ένα παιχνίδι που αρμόζει τον τελικό, Τατ προσπαθεί να περάσει την μπάλα, κλέβει ο McFadden, ο οποίος πίεζε συνεχώς τον point guard του ΑΠΟΕΛ και το foul από τον Κακιούζη για να σταματήσει τον ευθυνδιασμό της ΑΕΚ, δεύτερο ομαδικό για το ΑΠΟΕΛ. Ο Τσούπ ετοιμάζεται να περάσει στο παιχνίδι στην θέση του Κακιούζη και ο Βασίλης Κούνας. Στην θέση του Τατ, αλλαγή στην θέση 4 και στον Άσο για τους γαλαζοκίτρινους. Εδώ βλέπουμε τον Πάγκο Ταπέλ και τον βοηθό προπονητή, τον κύριο Λαμπρία. Πέτροβιτς στην επαναφορά. 1 και 10 πριν το τέλος του δεκαλέπτου. Με Ταπέλ να έχει δύο φαουλ να δώσει, Ιάκ έχει ένα φαουλ να δώσει. Θα πρέπει να το εκμεταλλευτούν αυτό οι δύο ομάδες. Brezec, Πέτροβιτς. Το low post την μπάλα στον Harper, αυτός με τον Τσούπ να τον επιτηρεί, επιτίθεται στο καλάθι και παίρνει φάουλ ο Harper από τον Τσούπ. Δικαίωμα για δύο βολές για τον Αμερικανό. Εδώ και ο κύριος Χινάς, τους κορυφαίους διαιτητές στην Ελλάδα. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Harper, ο οποίος ξεκίνησε καλά το παιχνίδι, είχε τους πρώτους 5 πόντους της ομάδας της ΑΕΚ. 0 στις 2, rebound από τον Τσούπ, ο οποίος νομότιμα κράτησε την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο σύμφωνα με τον κύριο Σχοινά. Evans θα πάρει το φάουλ από τον McFadden. Πολύ πιεστική στην μπάλα οι παίχτες της ΑΕΚ και ο Tyreek και ο McFadden πιέζουν σε όλο το γήπεδο τον παίχτη που κατεβάζει την μπάλα για τα ΑΠΟΕΛ. Σε αυτήν την περίπτωση ήταν ο Evans με τον Κούνα. Βασίλης Κούνας στην πρώτη επαφή με την μπάλα, pick and roll με τον Woods για τον Evans. Τσούπ θα κάνει τον drive ο Τσούπ, πολύ καλή άμυνα από τον Harper. 3 δευτερόλεπτα με τον Κούνα να σουτάρει για 3, να στοχεί rebound του Harper. Tyreek στον ευθυδιασμό τώρα. Σταματάει τον ευθυδιασμό ο Σιζόπουλος, 16 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του δεκαλέπτου. Η ΑΕΚ που θα έχει όλη την επίθεση στην διάθεσή της με τον McFadden
να παίρνει τον χρόνο του. Pick and roll με τον Μπρέζετς. Πέτροβιτς, Χάρπερ για τρεις. Είναι άστοχος rebound του Σιζόπουλου, δύο δευτερόλεπτα. Ο Κούνας τρέχει και προλαβαίνει το ρολόι, δεν ευστοχεί όμως το lay-up. 22-14 θα είναι το τελικό σκορ της πρώτης περίοδου σε ένα πολύ καλό επιθετικό ξεκίνημα και από τις δύο ομάδες, το ΑΠΟΕΛ που έβαλε πολύ νωρίς τον ρυθμό του, έχτισε μια διαφορά μέχρι και τους 11 πόντους στο κλείσιμο του πρώτου δεκαλέπτου, η διαφορά αυτή είναι στους 8. Εμείς θα πάμε για ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο και πάλι μαζί σας με την άρξη του δευτέρου δεκαλέπτου. Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι με τον Χάρπερ κοντά στο καλάθι να στοχεί. Ο Χάρπερ, ο οποίος είχε πάρει το επιθετικό rebound από ένα σούτ του Πέτροβιτς, ήταν η φάση που χάσαμε στο ξεκίνημα του δευτέρου δεκαλέπτου. Evans για τον Τσούπ, αυτός μόνος για δύο, είναι άστοχος, rebound από τον Μπρέζετς. Και τώρα Tyreek, ο οποίος τρέχει ένας γρήγορος ρυθμός στο παιχνίδι. Ωραία πάσα του Tyreek στον Χάρπερ, καλάθι και φάουλ, 22-16 και το δικαίωμα για μια βολή από τον Χάρπερ. Ο Χάρπερ που στο τελευταίο του ταξίδι στην βολή είχε 0 στις δύο προσπάθειες. Άρη, ήσουν στον πάγκο της ΑΕΚ. Ακριβώς, Λουί. Με το ίδιο τέμπο να συνεχίσει η ομάδα των Λαρνακαίων, Λουί. Αυτό ζήτησε ο τεχνικός της ΑΕΚ, ζητώντας παράλληλα να παίξουν περισσότερο στο pick and roll με τον Μακφάντεν και τον Tyreek, να παίζουν στον Μπρέζεκ. Να παίξουν με τον ψηλό της ομάδας. Το ψηλός κοντός σε αρκετές περιπτώσεις δεν δούλεψε, αλλά δεν δούλεψε και υπομονή στο επιθετικό κομμάτι της ομάδας σε κάποιες περιπτώσεις. Θα μπορούσε να έχει γράψει περισσότερο σκορ. Αυτά μεταξύ άλλων είπε ο κύριος Κετσελίδης στους παίχτες του. Όσον αφορά την άμυνα, οι προσαρμογές σε κάποιες περιπτώσεις δεν ήταν σωστές και να προσεχθούν τα αποσταρίσματα των παιχτών του ΑΠΟΕΛ που μεταβάλλονται από τον αντίπαλο. Αυτό τουλάχιστον άκουσα στις τελευταίες οδηγίες των φιλοξενούμενων. Πολύ ωραία, Άρη. Είδαμε τον Ρόμπερσον, ο οποίος πέρασε στο παιχνίδι, να ευστοχίσει μια πολύ δύσκολη προσπάθεια και ο Χάρπερ να απαντάει. Ο Χάρπερ, ο οποίος είναι ζεστός, 24-19. Για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ, η ΑΕΚ που σιγά σιγά έριξε από τους 11 την διαφορά στους 5. Woods, ο οποίος δεν έχει περάσει ακόμη εκτός αγωνιστικού χώρου. Για τον Κούνα, αυτός δημιουργεί χώρο για 3 σε μια πολύ δύσκολη προσπάθεια. Άστοχο το τρίποντο, Χάρπερ για Μακφάντεν. Η μπάλα πάει μέσα στον Μπρέζετς, όπως ζήτησε και ο προπονητής της ΑΕΚ. Ο Μπρέζετς με τον Woods θα πάρει το φάουλ του Αμερικανού, το πρώτο φάουλ από τον Woods. Και πρώτο ομαδικό στην δεύτερη περίοδο για το ΑΠΟΕΛ. Αυτή εδώ την κίνηση του Woods, χρειώνουν σαν φάουλ οι διαιτητές. Κακιούζης θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο στην θέση του Αμερικανού center. Λογικά θα πάει στην θέση 5 ο Τσούπ και στο 4 ο Κακιούζης, Tyreek, Μακφάντεν για 3, είναι άστοχος, μάχες για το rebound. Ο Βασίλης ο Κούνας δεν μπορεί να κρατήσει την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου. Κατοχή για την ΑΕΚ με 14 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Πέτροβιτς για τον Tyreek, παρολίγο το κλέψιμο από τον Evans. Μακφάντεν με τον Ρόμπερσον να τον επιτηρεί. Περνάει για τον Tyreek, που κλείνει τον διάδρομο στο καλάθι ο Evans. Πολύ δύσκολη τραβηγμένη προσπάθεια με την πίεση του χρόνου από τον Μακφάντεν. Και ο Κούνας τρέχει στον ευνηδιασμό. Σουπ θα στοχίζει στο lay-up, rebound του Harper. Και τώρα η ΑΕΚ με Tyreek και Μπρέζετς στην αντεπίθεση. Θα στοχίζει στο lay-up ο Tyreek, rebound από τον Evans, ο οποίος θα κατεβάσει και την μπάλα υπό την πίεση του Μακφάντεν. Κούνας. Διπλό πικ στην κορυφή από τους δύο ψηλούς. Κούνας με τον Μακφάντεν. Πάσα του στον Ρόμπερσον. Αντώνι Ρόμπερσον για 3, είναι άστοχος, rebound από τον Evans. Δεν μπορεί να τελειώσει την φάση, θα πάρει όμως το φάουλ και το δικαίωμα για δύο βολές ο Evans. Ο Evans, Άρη, που είναι εξαιρετικός στο ξεκίνημα των τελικών, έτσι. Ήταν να σημειώσω και εγώ το κάτι για τον Evans. Τουλάχιστον σε αυτό το ξεκίνημα και επιθετικά μπήκαν τα δύο σουτ αρχικά τριών πόντων, αλλά όχι μόνο στην δημιουργία. Ο Evans μπήκε περισσότερο στο παιχνίδι για να παίξει ξύλο, όπως λέμε μπασκετικά.
τον αντίπαλο γκάρτ. Και πάνω στον Μακφάντεν πήγε καλά και πάνω στον Τάιρικ. Τον βλέπουμε συνεχώς στο τρέξιμο και αυτό δημιουργεί δυσκολίες στο σουτ της ΑΕΚ. Πολύ σωστά, και το κορμί του είναι ένα κορμί mismatch, όπως λέμε στον μπάσκετ. Δηλαδή με τα μακριά του χέρια μπορεί να παίξει άμυνα τους κοντούς της ΑΕΚ, μπορεί και να τους προστάρει στην επίθεση με το ύψος του. Τάιρικ αφέθηκε μόνος και αστόκησε. Ριμπάουντ από τον Κακιούζη, ενώ στο προηγούμενο του ταξίδι στις βολές ο Evans είχε μία στις δύο, στέλνοντας τη διαφορά στους 6, 25-19. Evans με τον Πέτροβιτς τώρα. Παίρνει την προσπάθεια και δικαιώνεται. 27-19. Εξαιρετικός Evans σε αυτό το ξεκίνημα. Τάιρικ. Για τον Πέτροβιτς. Πρέζετς μπροστά από τον Τσούπ, δεν θα έχει κανένα πρόβλημα να τελειώσει ο πρώην NBA'er. 27-21, στους 6 διαφορά. Κλέψιμο του Μακφάντεν και αντιαθλητικό φαουλ από τον Βασίλη Κούνα. Εξαιρετική αμυντική προσπάθεια από τον point guard της ΑΕΚ. Δικαίωμα για δύο βολές και κατοχή για την ομάδα της Λάρνακας. Η πίεση σε όλο το γήπεδο σε αυτή τη φάση αποφέρει καρπούς για την ομάδα του κ. Κετσελίδη. Εδώ θα δούμε και πάλι το κλέψιμο, απρόσεχτος ο point guard του ΑΠΟΕΛ. Σε ακούμε, Άρη. Ναι, πίεση σε όλο το γήπεδο και πίεση ψηλά από τους center, από center και power forward. Αυτό ζητά ο προπονητής της ΑΕΚ και αυτό είδαμε στις τελευταίες άμυνες που ουσιαστικά οδήγησε και στα λάθη των γαλαζοκυτρίνων. Στις λαθασμένες πάσες ή τα μακρινά σουτ επειδή έμεινε η μπάλα στα χέρια των γηπεδούχων. Και αλλαγή τώρα για τον ΑΠΟΕΛ. Ο Τατ περνάει πάλι στο παιχνίδι στην θέση του Κούνα. Κατοχή για την Άγκη, η οποία έριξε την διαφορά στους 4 τώρα και έχει την ευκαιρία να την ρίξει ακόμη περισσότερο με την μπάλα στην κατοχή της. Πέτροβιτς με τον Τατ θα κάνει τον drive πάνω στον Πρέζετς. Τον Πρέζετς βρήκε μπροστά του εκεί ο Πέτροβιτς. Κάτι που δυσκόλεψε την προσπάθειά του. Φάουλ του Πέτροβιτς για να ανακόψει τον ευθυδιασμό του Τατ. Μόλις το δεύτερο ομαδικό για την ΑΕΚ. Πρώτο για τον Πέτροβιτς. Ιάκωβος Παντελή ετοιμάζεται να περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Έξω ο Πέτροβιτς. Χαμηλώνει το σχήμα του σε ό,τι αφορά τον κάρτο κύριος Κετσελίδης. Με Ιάκωβο Παντελή, Ταερίκ και Μακφάντεν. Τατ. Ρόμπερσον βγαίνει από τα σκρίν, ο Τατ παρολίγο να χάσει εκεί την μπάλα, περιμένει τον Ρόμπερσον να βγει και πάλι. Καλή άμυνα από την ΑΕΚ, Κακιούζης. 4 δευτερόλεπτα θα πρέπει να πάρει την προσπάθεια ο Μιχάλης Κακιούζης και το κάνει. Δύσκολη προσπάθεια, airball, rebound από τον Παντελή ο οποίος τρέχει. Σκαστή πάσα στον Χάρπερ και νέο αντιαθλητικό φάουλ αυτή τη φορά από τον Τατ. Εδώ ο Χάρπερ. Χάρπερ και Evans Άρη ξεχωρίζουν από τις δύο ομάδες. Πολύ σωστά με τον Χάρπερ. Άστοχη πρώτη βολή του Χάρπερ. Μία στις 4 έχει μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. 2 στις 5, 27-24 στους 3 η διαφορά. 5-42 πριν το τέλος του ημιχρόνου. Μακφάντεν για τον Ταερίκ. Ο Evans είναι στον άσο της ΑΕΚ, ο Τατ στον Παντελή και ο Ρόμπερσον στον Μακφάντεν μέσα. Η μπάλα στον Πρέζετς, ο οποίος έχει μεγάλο πλεονέκτημα εκεί με τον Τσούπ, τον πάει κοντά στο καλάθι. Δεν μπορεί όμως να τελειώσει την φάση. Παντελή, Χάρπερ, Ταϊρίκ χάνει τον έλεγχο της μπάλας. Κατοχή είναι για το ΑΠΟΕΛ. Και time out, Άρη. Time out για το ΑΠΟΕΛ. Από τον κύριο Παπαδόπουλο πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα εμείς και σε λίγο και πάλι μαζί σας. Και πάλι μαζί σας, φίλες και φίλοι. 27-24 είναι το σκορ για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Η ΑΕΚ που προσπάθησε, πίεσε την μπάλα και κατάφερε με τα τρεξίματα της στον ευθυδιασμό να ρίξει την διαφορά στους 3 πόντους. Άρη, σε ακούμε. Ναι, δεν του αρέσει το transition game και οι σταματημένες επιλογές, είπε ο κύριος Νικόλας Παπαδόπουλος χαρακτηριστικά.
θέλει περισσότερο transition, θέλει περισσότερη κίνηση όταν το ΑΠΟΕΛ επιτίθεται και περισσότερες επιστροφές. Γιατί η ΑΕΚ με το τρέξιμό της έχει αναγκάσει σε αργές επιστροφές το ΑΠΟΕΛ και αυτό σίγουρα δεν αρέσει στον προπονητή των Γαλαζοκυτρίων. Τατ τώρα για τον Καγκιούζη, τσουπ. Περιμένει τον Τατ να βγει από τα screen. Τσουπ κοντά στο καλάθι, πάει από κάτω και τελειώνει την φάση ο τσουπ. 29-24. Δικαιώνεται και το σύστημα του κύριου Παπαδόπουλου. Στους 5 διαφορά για το ΑΠΟΕΛ. Με τον Τάιρικ. Για τον Μακφάντεν, pick and roll με τον Μπρέζετς. Πάσα μέσα κοντά στο καλάθι για τον Μπρέζετς και πολύ ωραίο τελείωμα. 29-26. Στους 3 διαφορά και πάλι με τον Ρόπερσον τώρα για το ΑΠΟΕΛ. Θα συνεργάζεται στο pick με τον Τσουπ να δημιουργεί χώρο. Σουτάρει και ευστοχή ο Ρόπερσον. Έχει μπει και αυτός ζεστός, 31-26-2 στις 3 προσπάθειες για τον Anthony Robertson, ο οποίος ήταν και ο πρώτος σκόρερ του ΑΠΟΕΛ στην regular season. Σε 2-3 τώρα η ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Tyreek για McFadden. Παντελή. McFadden, έξτρα πάσα για τον Harper στην γωνία. Αυτός είναι άστοχος, rebound από τον Evans. Ποιος κρατάει την μπάλα και την δίνει στον Tat. Με 4 λεπτά να απομένουν για το τέλος του ημιχρόνου. Ο ΑΠΟΕΛ στο συν 5. Θυμίζουμε αυτή η διαφορά είχε φτάσει μέχρι και τους 11 πόντους. Στο πρώτο δεκάλεπτο. Κακιούζης τώρα για Ρόπερσον. Μέσα για τον Τσουπ. Τσουπ με τον Μπρέζετ. Θα τον πάει στα πόδια. Πολύ ωραίο τελείωμα από τον Τσουπ. Ο οποίος μετά το time out έχει 4 πόντους. 33-26 στους 7 η διαφορά. Ιάκωβος Παντελή. Και πάλι σε 2-3 σεζόν η ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Harper. Παντελή, γυρίζουν την μπάλα σε αυτήν την ζώνη του ΑΠΟΕΛ. Η Τισάεκ, Ταϊρίκ, παρακινδυνευμένη πάσα, σώζει την κατοχή, 7 δευτερόλεπτα μπρος πίσω, παράβαση από την φιλοξενούμενη ομάδα, κατοχή και πάλι για το ΑΠΟΕΛ. Κύριος Σχοινάς έδωσε τον μπρος πίσω. Αλλαγή για τον ΑΠΟΕΛ. Έξω Evans, μέσα στο Ιζόπουλος, ενώ βλέπουμε τον κύριο Παπαδόπουλο. Σίγουρα είναι ικανοποιημένος Άρη μετά την, από την αντίδραση της ομάδας του μετά το time out, έτσι. Ναι, πήρε και τα εύσημα τώρα ο Evans για την σκληρή δουλειά που κάνει στο παρκέ. Ακολούθως ζήτησε να συνεχίσει να τρέξει ο κ. Παπαδόπουλος η ομάδα του και ο transition από τον Ρόμπερσον προς τα έξω κάποια split που δεν έγιναν πριν, αν μπορέσει να γίνουν από τον Αμερικάνο. Εδώ τώρα έχασε από τα χέρια του την μπάλα ο Αντώνη Ρόμπερσον. Είδαμε προηγουμένως κάποια split που δεν πέρασαν απαρατήρητα από τον τεχνικό του ΑΠΟΕΛ Λουί. Όταν η μπάλα βγαίνει προς τα έξω, θέλει να γίνονται το σουτ και να μην διστάζουν οι παίχτες του. Αυτό είπε σε δύο περιπτώσεις χαρακτηριστικά, σε Γακιούση και Ρόμπερσον. Πολύ ωραία με τον Πέτροβιτς τώρα να περνάει στο παρκέ στην θέση του Harper. McFadden. Πολύ ωραία πάσα στον Μπρέζετ. Αυτό θα στοχίσει την rebound του Πέτροβιτς. Παντελή. Πιέζεται από τον Σιζόπουλο. Drive από τον Ιάκωβο Παντελή και ένα εύκολο τελείωμα για την κλάση του Ιάκωβο Παντελή. Είναι άστοχο. Κατοχή για τα ΑΠΟΕΛ με τον Τσουπ στην επαναφορά. Πέρασε πολύ όμορφα εδώ ο Ιακώβος. Ατύχησε στο τελείωμα. Τατ. Για τον ΑΠΟΕΛ. Με το διπλό πικ από Τσουπ και Καγιούζη. Τατ για Ρόπερσον. Αυτός μέσα για τον Τσουπ, ο οποίος είχε τον Μακφάντεν. Σιζόπουλος για τρεις. Άστοχος ο Άντρας Σιζόπουλος. Πολύ δυναμικό rebound από τον Τσουπ. Και ο Καγκιούζης θα χρεωθεί το φάουλ πάνω στον Ιάκωβο Παντελή. Σε ακούμε Άρη. Στραφετεύεται ο Harper κυρίως και για το rebound, γιατί ο Τσούπ από τη στιγμή που μπήκε είχε δεύτερες επιθέσεις το ΑΠΟΕΛ και αυτό θα πρέπει να προσεχθεί για την αμυνά της ΑΕΚ. Τώρα επιστρατεύεται ο Harper, κάθεται στον πάγκο για ξεκούραση ο McFadden. Πολύ σωστά, καθώς ήταν με τους τρεις κοντούς στην περιφέρεια και με τον Πέτροβιτς στο 4, είχε μεγάλο πλεονέκτημα με τον Τσουπ κοντά στο καλάθι από ΑΠΟΕΛ. Το ΑΠΟΕΛ που συμπλήρωσε τα ομαδικά φάουλ και στέλνει τον Μπρέζετς στην βολή, δεν ήταν πάνω στον Ιάκωβο το φάουλ, ήταν πάνω στον center της ΑΕΚ. Εδώ βλέπουμε και τον κύριο Κετσελίδη και τον Τατ. Ακιούζης περνάει εκτός, μέσα ο Evans. Άστοχο στην πρώτη βολή ο Μπρέζετς.
τελευταίος σταθμός του Μπρέζεβιτς ήταν η Νίσνι Νόβγκοροντ, η ρωσική ομάδα με την οποία τίθεται αντιμέτωπος αύριο ο Ολυμπιακός Πειραιός στην τελευταία αγωνιστική της Ευρωλίγκα και αυτή η φάση της Ευρωλίγκα ζωντανά στην Cita Vision από τα κανάλια της Nova Sports. Πίσω στο παιχνίδι μας με τον Σιζόπουλο να δίνει για τον Τσουπ, Evans πήγαινε ρόλ με τον Τσουπ, ο Evans με τον Harper. Θα προσπαθεί να τον παίξει στα πόδια με 5 δευτερόλεπτα μείνουν στο ρολόι. Ο Evans με το αριστερό στον drive είναι άστοχος. Rebound από τον Μπρέζετς και ο Ιάκωβος Παντελή τρέχει κοντά στο καλάθι ο Παντελή σε μια πολύ δύσκολη προσπάθεια. Επιθετικό φαουλ του Μπρέζετς, έχω την εντύπωση, στην προσπάθεια του να πάρει το rebound. Τρίτο ομαδικό για την ΑΕΚ. Τόλης Κασκύρης για πρώτη φορά στο παιχνίδι στην θέση του Μπρέζετς. Άρα έχουμε τεχνική ποινή ή προειδοποίηση για τεχνική ποινή στον πάγκο της ΑΕΚ. Σαν έδειξε τεχνική ποινή, ό,τι είδες, ό,τι είδες εσύ, είδα και εγώ. Είδα τον κύριο Σχοινά να κάνει νόημα για τεχνική ποινή και αυτό έγινε. Φάνηκε σαν προειδοποίηση, τον κύριο Κετσελίνα ήταν μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Δεν ήταν στον Μπρέζετζι τεχνική ποινή, ήταν στον κύριο Κετσελίδη. Εύστοχος στην πρώτη βολή ο Ρόμπερτσον της τεχνικής ποινή. Μία είναι η τεχνική, η βολή για την τεχνική ποινή. Το φάουλ το οποίο χρειώθηκε στον Μπρέζετζι, καθώς ήταν το τρίτο ομαδικό, δεν θα υπάρξουν βολές για το ΑΠΟΕΛ. 34-27 στον πάγκο χρειώθηκε η τεχνική ποινή. Ρόμπερτσον ψάχνει τον Τσουπ, αυτός με τον Κασκύρη, έχει ένα φάουλ να δώσει ΑΕΚ. Τσουπ πάει τον Κασκύρη κοντά στο καλάθι, Σιζόπουλος προσποιείται για τρεις, Καστίπας από πολύ όμορφα στον Τσουπ και το στόπ από τον Harper με τον Παντελή να τρέχει στον εθνιδιασμό. Κασκύρης hand-off συνεργασία με τον Ταϊρίκ στην γωνία για Πέτροβιτς, αυτός πατώντας την γραμμή είναι άστοχος. Rebound και follow από τον Harper. 34-29 η ΑΕΚ μειώνει και πάλι στους 5 με τον Τατ 1-14 να απομένει για το τέλος του μικρόνου και τον Τατ να οργανώνει για τους γαλαζοκίτρινους. Πήγαινε ρόλ με τον Τσουπ, Evans για τον Σιζόπουλο, drive από τον Ανδρέα Σιζόπουλο, πολύ δύσκολη προσπάθεια, ένα άστοχος rebound από τον Κασκύρη, παρεμπόδισε το έργο του Σιζόπουλου εκεί ο Harper. Παντελή, Κασκύρης στο ίδιο play με νωρίτερα η ΑΕΚ. Κασκύρης και Ταϊρίκ συνεργάζονται. Harper σταυρωτή τρίπλα στον Evans, κοντά η μπάλα στον Κασκύρη, αυτός ωραία κίνηση, πολύ καλή άμυνα του Evans, όμως η μπάλα βρήκε στην πλάτη του και πέρασε εκτός. 5 δευτερόλεπτα στην διάθεση της ΑΕΚ. Εξαιρετικός Evans και στις δύο μεριές του παρκέ, και στην άμυνα και στην επίθεση. Και έχουμε time out από τον κύριο Κετσελίδη. Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι, 34-29 είναι το μέχρι στιγμής σκορ, 40 δευτερόλεπτα πριν να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο σε αυτό τον τελικό. Πρώτος αγώνας στο Λευκόθεο από ΑΕΚ και ΑΕΚ, με την ΑΕΚ να έχει την μπάλα στην κατοχή της από την τελική γραμμή και 5 δευτερόλεπτα για να ολοκληρώσει την επίθεσή της. Ο Άρης Κυράκου ήταν στον πάγκο της ΑΕΚ, σε ακούμε Άρη. Ακρινή πάσα και να τελειώσει με Harper η πρώτη επίθεση και ακολούθως στην άμυνα οι προσαρμογές που είπαν νωρίτερα. Τουλάχιστον αυτό άκουσα από τον κύριο Κετσελίδη. Ή ο Ταϊρίκ ή ο Ιάκωβος ο Παντελής θα κάνουν την μακρινή πάσα και για να παίξει ως τελικός δέχτης της μπάλας ο Harper. Να το εδώ το play του κύριου Κετσελίδη, 2 δευτερόλεπτα ο Ιάκωβος Παντελή βγαίνει από τα screen, θα προλάβει το ρολόι. Είναι όμως άστοχος rebound από το Tat. Και το ΑΠΟΕΛ φαίνεται να πηγαίνει σε μεγάλη επίθεση, δεν θα προσπαθήσει να πάει σε κάποια γρήγορη για να έχει ακόμη μια φορά την μπάλα στην κατοχή του πριν το ημίχρονο. 15 δευτερόλεπτα στο ρολόι για το ΑΠΟΕΛ, Ρόμπερτσον για τον Τατ. 10 δευτερόλεπτα τώρα, drive από τον Τατ για τον Σιζόπουλο, Σιζόπουλος για 3 είναι άστοχος, rebound από τον Evans, ο οποίος θα πάει για το τελείωμα και θα ευστοχίσει. 36-29, δικαιώνεται ο Evans, 3 δευτερόλεπτα στο ρολόι, Ταϊρίκ κάνει τον drive, δεν θα πάρει το φάουλ, η κατοχή είναι για την ΑΕΚ 0 με 2 δέκατα του δευτερολέπτου στην διάθεση της ομάδας της Λάρνακας. Θα πάνε για ένα tip-in λογικά οι
παίχτες του κύριου Κετσελίδη. 36-29 το σκορ. Στους 7 ο Αποέλ. Περνάει ο Γουτς για να αποτρέψει αυτή την ψηλή πάσα. Έξω ο Σιζόπουλος. Και για να δούμε. Λογικά Χάρπερ ή Κασκύρης θα πάρουν αυτή την προσπάθεια. Μάλλον ο Χάρπερ. Τελειώνει ο χρόνος, δεν προλαβαίνει να αφήσει την μπάλα, δεν μετράει το καλάθι από τον Χάρπερ. 36-29 θα είναι το τελικό σκορ του ημιχρόνου. Πολύ καλό ξεκίνημα από το Αποέλ. Μείωσε η ΑΕΚ, η τελική διαφορά για το ημιχρόνο είναι 7 πόντοι. Εμείς πάμε για ένα σύντομο διάλειμμα και σε λίγο και πάλι μαζί σας με τα highlights του αγώνα. Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι, 36-29 θυμίζουμε είναι το σκορ στον πρώτο αγώνα της τελικής φάσης του Παγκυπρίου Πρωταθλήματος μπάσκετ μεταξύ ΑΕΚ και ΑΕΚ. Βλέπουμε τα στατιστικά, 25% ευστοχία στα τρίποντα για το ΑΕΚ, 17% για την ΑΕΚ, 18 όλα τα rebound, 2-3 τα κλεψίματα, 4-6 assist, 8-7 τα foul, 2-4 τα λάθη, 2 περισσότερα λάθη από την ομάδα της ΑΕΚ. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι η ΑΕΚ έχει μόλις 3 παίχτες να σκοράρουν, με πρώτο σκόρερ τον Harper στους 13 πόντους, 9 έχει ο Μπρέζετς και 7 έχει ο McFadden. Απ' την άλλη για τον ΑΠΟΕΛ πρώτο σκόρερ είναι ο Jerry Evans με 13 πόντους, ισοπαλία στην θέση του πρώτου σκόρερ σε εισαγωγικά μεταξύ Harper και Evans μέχρι στιγμής. Στους 6 ο Woods και στους 5 ο Anthony Robertson. Άρη ένα πολύ καλό επιθετικά πρώτο ημίχρονο, είδαμε την ΑΕΚ όμως να μην έχει τόσο μεγάλο πλουραλισμό στο σκοράρισμα όπως ο ΑΠΟΕΛ. Εντάξει, αυτό που κάναμε συζήτηση Λούι και νωρίτερα. Εμείς παρακολουθούμε τα καλύτερα highlights του αγώνα μέχρι στιγμής. Ναι, αυτό που είδαμε και είδε όλος ο κόσμος το πρώτο ημίχρονο Λούι είναι πως ο Evans και ο Harper μέχρι στιγμής παίρνουν τις ομάδες τους από το χέρι και κάνουν το παιχνίδι τους. Super Evans για μένα με τον guard power forward του ΑΠΟΕΛ να κάνει ιδανικό παιχνίδι σε επίθεση και άμυνα με πολλά τρεξίματα. Από εκεί και πέρα, αυτό που πρέπει να προσέξει ο κ. Κετσελίδης στην οργάνωση του παιχνιδιού αλλά και στο σκοράρισμα της ΑΕΚ είναι πως πρέπει να βρει και άλλες επιλογές αν θέλει να χτυπήσει σήμερα το παιχνίδι. Ο Εβανσάρη που έχει 7 rebound, να συμπληρώσω, 3 rebound μακριά από τον double-double. Ναι, και από την μεριά του ΑΠΟΕΛ θέλει καλύτερες τελικές επιλογές αν θέλει να ξεκαθαρίσει το παιχνίδι στο τρίτο δεκάλεπτο. Νομίζω αυτά με διαγυμνού οφθαλμού μπορεί να τα δει κάθε φίλαθλος. Βλέπουμε πως ο Γουτς μέχρι στιγμής δεν έχει πολύ χρόνο συμμετοχή σε σχέση με τα παιχνίδια κόντρα στην ΕΘΑ. Άρα μπορεί να το δούμε περισσότερο στο δεύτερο ημίχρονο, πιο φρέσκο κάτω από τα καλάθια. Από την στιγμή όπου ο Μπρέζετς ακόμα μπορεί να πήρε επιλογές, όμως κουράζεται, γι' αυτό είδαμε και τον Τολικασκύρη στα τελευταία λεπτά. Νομίζω πως η ΑΕΚ θα πρέπει να βρει στηρίγματα εκτός από Χάρπερ και Μπρέζετς στο ζωγραφιστό. Και ένα ερωτηματικό για την ομάδα της ΑΕΚ είναι κατά πόσο αυτό το τρέξιμο σε τρίτο και τέταρτο δεκάλεπτο μπορεί να συνεχιστεί για να μπορέσει να χτυπήσει τα ατού των γαλαζοκυτρίων και στο σκοράρισμα. Ακόμα κάτι για την ΑΕΚΑΡΙ. Ο Γιώργος Παλάλας φαίνεται να μην είναι σε θέση να αγωνιστεί παρότι είναι στην αποστολή της. Ναι, γιατί μέχρι στιγμής τουλάχιστον κάποια λεπτά συμμετοχής θα τα βλέπαμε από τον Παλάλα. Με τις φόρμες στον Πάγκο, δεν τον είδα και στην προθέρμασή της Λάρνακας, της ομάδας της Λάρνακας. Να πούμε και για τους φίλους του ΑΠΟΕΛ, οι οποίοι δεν έχουν δώσει το παρόν τους δυναμικά. Σε μια διαμαρτυρία έχω την εντύπωση, καθώς η ερώτητα της μέρας, η Μεγάλη Πέμπτη, τους βρήκε αντίθετους με την διεξαγωγή κάποιου αγώνα. Υπάρχει και το πένθος στην κερκίδα των γαλαζοκυτρίνων για τον φίλο της ομάδας, τον Ηλία. Του έδωσαν τη συμπαράστασή τους στον ημιτελικό και σε όλα τα παιχνίδια που ακολούθησαν. Δυστυχώς ο Ηλίας δεν τα κατάφερε. Τα συλληπιτήρια μας και στην οικογένεια του ΑΠΟΕΛ και στην οικογένεια του Ηλία. Αυτά όμως μέχρι στιγμής και από το παιχνίδι. 36-29 είναι το σκορ στους 7 η διαφορά για τα ΑΠΟΕΛ. Πάμε για μια σύντομη διακοπή και σε λίγο και πάλι μαζί σας με την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Και πάλι κοντά σας φίλες και φίλοι τηλεθεατές της Cita Vision. 36-29 είναι το σκορ του ημιχρόνου. Το πρώτο δεκάλεπτο ήταν στο 16-7 για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Μια διαφορά που είχε φτάσει για τους γηπεδούχους μέχρι και τους 11 πόντους. Η ομάδα της ΑΕΚ δεν προηγήθηκε σε αυτό, μέχρι αυτό το σημείο του αγώνα. Μεγαλύτερη διαφορά είπαμε ήταν οι 11. Από 9 πόντους έχουν πάρει από τους πάγκους οι δύο ομάδες. 12 πόντοι μέσα στο ζωγραφιστό για το ΑΠΟΕΛ, 10 για την ΑΕΚ, 4-2 οι πόντοι από λάθη προς όφελος της ομάδας των γαλαζοκυτρίνων. Άρη, λίγο πριν την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου, πώς βλέπεις την συνέχεια του αγώνα?
Εντάξει, λίγο πολύ τα είπαμε και στην ανάπαυλα, Λουί. Αυτό πρέπει να... Αν θέλει να κυλήσει το παιχνίδι όπως ξεκίνησε ο Νίκολας Παπαδόπουλος, θα πρέπει να παίρνει τις επιλογές του η ομάδα του και από το τρίποντα, αλλά πότε μπορεί να παίζει και στο inside game. Δεδομένης της ποσότητας που έχει στον πάγκο του παιχτών ο κ. Παπαδόπουλος, θα λέγαμε, μπορεί να έχει μια υπεροχή σε αυτό το κομμάτι και αν δούμε και αναλογικά τους πόντους που πήρε το ΑΠΟΕΛ στα πρώτα δύο δεκάλεπτα, από τη σειρά του ο κ. Κετσελίδης, βλέποντας τρεις μονάχα καλαθοσφαιριστές να σκοράρουν, σαφώς θα θέλει περισσότερες επιλογές και περισσότερο σκοράρισμα από τους υπόλοιπους καλαθοσφαιριστές, περισσότερες επιλογές κοντά στο καλάθι, αλλά και βοήθειες στον Μπρέζετς, γιατί σε κάποιες περιπτώσεις φάνηκε μόνο αυτός και ο Χάρπερ να κάνει τη ζημιά. Και 9 πόντι που παίρνει από τον Πάγκο Ιάκ, άρα είναι 9 πόντι του Μπρέζετς. Ναι. Δεν έχει πάρει κάποιον άλλο από τον Πάγκο. Οπότε καταλαβαίνεις πόσο σημαντικό είναι να πάρει πόντους και από άλλους καλαθοσφαιριστές. Το ίδιο όμως θα μπορούσαμε να πούμε και για τους γηπεδούχους, που περιμένουν περισσότερα από παίχτες κλειδιά, όπως ο Άντωνι Ρόμπερσον, που μπορεί να προσφέρει περισσότερα στον τομέα του σκοραρίσματος. Όπως πάει ο Evans, θα μπορούσε να πάει καλά και ο Κούνας. Παίχτες που μπορούν να κάνουν τη διαφορά στο σημερινό πρώτο τελικό. Πολύ σωστά. Σε ευχαριστούμε για το σχόλιο σου και για την προσπάθειά σου στους πάγκους. Οι δύο ομάδες είναι στους πάγκους τους τελευταίες οδηγίες από τους προπονητές. Θυμίζουμε 13 πόντι για τον Evans, 13 για τον Harper. Σε μια άτυπη μάχη για τον πρώτο σκορ της αναμέτρησης. Βέβαια υπάρχει πολύ χρόνο ακόμα, κάποιος άλλος μπορεί να ξεχωρίσει. Πεντάδα για την ΑΕΚ με Πέτροβιτς, Μακφάδεν, Ταϊρίκ, Πρέζετς και Χάρπερ. Ενώ για το ΑΠΟΕΛ, Ρόμπερσον, Τατ, Βουτς, Κακιούζης και Εβανς. Κατοχή για τους γαλαζοκίτρινους, 36-29 στο σύν 7 η διαφορά για το ΑΠΟΕΛ. Όλα έτοιμα για έναρξη στο δεύτερο ημίχρονο του πρώτου τελικού για την περίοδο 2014-2015 μεταξύ από ΕΛ και ΑΕΚ, τις δύο καλύτερες ομάδες τα τελευταία χρόνια στην Κυπριακή καλαθόσφαιρα. Ρόμπερσον ψάχνει τον Γουτς στο low post, τον βρίσκει αυτός με τον Μπρέζετς. Μπρέζετς που έχει ένα φαουλ μέχρι στιγμής. Γουτς σε μια δύσκολη προσπάθεια δεν καταφέρνει να τελειώσει με το hook την φάση. Rebound από τον Μπρέζετς και τώρα ο Ταϊρίκ μένει εκτός ο Γιακώβος Παντελή. Ταϊρίκ στην θέση 1 για τους φιλοξενούμενους. Μπρέζετς pick and roll με τον Ταϊρίκ. Ο Χάρπερ είναι με τον Woods στο low post. Οι παίκτες θα γυρίζουν την μπάλα. 4 δευτερόλεπτα τώρα. Ταϊρίκ pick and roll με τον Μπρέζετς. Πάει μέχρι μέσα μπροστά στον Evans στο floater. Rebound από τον Ρόμπερσον, ο οποίος προσπαθεί να τρέξει με την μπάλα για τον Τατ. Τατ έχει τον Πέτροβιτς να τον επιτηρεί. Μέσα για τον Woods. Πάνε και πάλι την μπάλα κοντά στο καλάθι ή του ΑΠΟΕΛ. Νέο hook από τον Woods. Αυτή τη φορά είναι εύστοχος. 38-29. Με τον Woods να φτάνει στους 8 πόντους με αυτό το καλάθι. Ταϊρίκ για τον Μπρέζετς. Μακφάδεν pick and roll με τον Σλοβένο center. Για τρεις ο Μακφάδεν από μακριά. Rebound του Woods και μπάλα στα χέρια του Τατ. Pick and roll με τον Κακιούζη. Ο Τατ σκαστή πάσα στον Κακιούζη. Μετράει το καλάθι καθώς η μπάλα χτύπησε στο ταμπλό πριν τον μπλοκ του. Του Harper 40-29, το ΑΠΟΕΛ που ισοφαρίζει νωρίς στο τρίτο δεκάλεπτο την μεγαλύτερη διαφορά που είχαμε μέχρι στιγμή στον αγώνα, τους 11 πόντους. Το ΑΠΟΕΛ που προηγείται καθ' όλη την διάρκεια του παιχνιδιού σε αυτό τον πρώτο τελικό. Ταϊρίκ με τον Μπρέζετς συνεργασία, Harper από την κορυφή μπροστά στον Κακιούζη, Πέτροβιτς στην γωνία, stop από τον Evans, αλλοιώνει την προσπάθεια του Γκαρτισάε και τώρα Ρόμπερσον. Παρολίγο να χάσει την μπάλα εκεί από την πολύ καλή άμυνα του Μακφάδεν. 15 δευτερόλεπτα για την επίθεση του ΑΠΟΕΛ με τον Τατ. Τατ ωραία σταυρωτή τρίπλα. Κατοχή είναι για το ΑΠΟΕΛ. Σύμφωνα με τον κύριο Χατζη Σολομού. Στην τελική γραμμή με 9 δευτερόλεπτα να απομένουν. Οδηγίες για ζώνη έχω την εντύπωση από τον κύριο Κετσελίδη. Woods μένει μόνος και σουτάρει, είναι άστοχος. Πέτροβιτς στο rebound. Και τώρα Ταϊρίκ. Μακφάδεν. Μπρέζετς.
για τον Harper. Για δύο. Ο Harper είναι εξστοχος και πάλι στους 15 πόντους, ενώ ακούμε τους φίλους του Αβουέλ να φωνάζουν μετά από 22 λεπτά αγώνα. Όπως έκαναν και χθες τον αγώνα του ποδοσφαίρου, όπως έκαναν και στο βόλεϊ, τη μνήμη του αδικοχαμένου οπαδού τους. Woods για Robertson, σε μια δύσκολη προσπάθεια είναι άστοχος, rebound από τον Harper. Και τώρα Tyreek. Μέσα για τον Brezic, αυτός με τον Woods. Πολύ δύσκολη προσπάθεια του Brezic, rebound του Evans. Ο οποίος είναι πολύ κοντά στον double-double, θυμίζουμε. Βέβαια, οι αριθμοί λίγη σημασία έχουν, όλοι οι παίκτες θέλουν να νικάει η ομάδα τους. Tad. Θα ψάξουν και πάλι τον Woods στο low post, αυτός με τον Brezic. Πάσα στην αδύνατη μεριά για τον Evans, ο Evans που δημιουργεί χώρο. Δεν μπορεί όμως να τελειώσει, ο Μιχάλης Κακιούζης στο σήμα κατά τεθέν, αυτό που στιγμάτισε την μεγάλη του καριέρα, επιθετικό rebound και ωραίο τελείωμα κατά από το καλάθι, 42-31. Harper για Brezic, παρολίγο το κλέψιμο από τον Robertson, η κατοχή είναι και πάλι για την ΑΕΚ στα 10 δευτερόλεπτα πριν την ολοκλήρωση της επίθεσης της φιλοξενούμενης ομάδας. McFadden κλείνεται από τον Κακιούζη, πολύ καλά γυρίζουν την μπάλα της ΑΕΚ. Harper 2 δευτερόλεπτα, πάει να βγάλει την φάση του αγώνα και ο Evans πολύ ψηλά, ο ίδιος η κορυφαίη των δύο ομάδων μέχρι στιγμής σε μια μονομαχία πολύ ψηλά. Φάουλ, έτσι Αρή. Δες το γιατί φώναξαν όλοι εδώ πως δεν υπήρχε φάουλ, το ίδιο έκανε και ο εδώ Evans. Εδώ θα δούμε και πάλι την φάση πολύ ψηλά. Ίσως αυτό να ήταν highlight. Δύσκολο να το να επιλέξεις τι ήταν. Υπάρχει επαφή με το σώμα, στον αέρα παίρνει καθαρά την μπάλα. Ο παίχτης του Αβουέλ, έξω ο Woods, μέσα ο Τσουπ. Η αλλαγή μάλλον άρα γίνεται λόγω και της απουσίας του Μπρέζετ, έτσι, από το παρκέ. Ναι, για να δώσω και να φρεσκάρει και τον Woods ο κύριος Παπαδόπουλος. Η λογική λέει πως θέλει ένα πιο ευέλικτο σχήμα τώρα η ομάδα των Γαλαζοκυτρίνων, γι' αυτό έγινε η αλλαγή. Και βάσει του διαβάσματος του αντιπάλου, σωστή υπόδειξη. Και από τη στιγμή που και Τσελίδης πήρε τον... πήρε στον πάγκο τον σέντερ του, αλλάζει το σέντερ του και το Αποέλ. Πολύ ωραία, Evans τώρα για τον Αποέλ. Κατεβάζει την μπάλα από την πίεση του Πέτροβιτς. Τατ. Πιέζει πολύ ψηλά την μπάλα ο McFadden. Pick and roll. Με τον Τσουπ. Στην αδύνατη μεριά για τον Κακιούζη. Κακιούζης για τρεις. Είναι άστοχος rebound από τον Tyreek. Πολύ καλή. Πολύ καλό box out από τον Πέτροβιτς πάνω στον ψηλό του Αποέλ. Πέτροβιτς, μόνος για τρεις, είναι εύστοχος, 42-36. Η ΑΕΚ που μειώνει στους 6. Τατ. Σκαστή πάθα στον Τσούπ, αυτός δεν μπορεί να κρατήσει την κατοχή. Μπάλα είναι για την ΑΕΚ. Το λάθος θα χρεωθεί στον Τσούπ. Εδώ βλέπουμε και τον κύριο Κετσελίδη, ενώ ο Βασίλης ο Κούνας ετοιμάζεται να περάσει στον αγώνα. Tyreek για McFadden. Κασκίρης για τον Tyreek, προσπίδει αυτός για τρεις. Pick and roll με τον Κασκίρη. Και πάλι διστάζει για τρεις. Harper με τον Τσουπ να τον επιτηρεί. Μέσα για τον Κασκίρη, αυτός με τον Κακιούζη. Είναι πιο δυνατός, δεν μπορεί όμως να τελειώσει την φάση. Rebound του Ελλαδίδη, power forward. Και τώρα Robertson. Θα ζητήσει το pick από τον Τσουπ. Τον στέλνουν κάτω οι της ΑΕΚ. Τσουπ με τον Κασκίνη θα τον παίξει στα πόδια. Πάει κοντά στο καλάθι, θα δεχτεί το στόπ από τον Πέτροβιτς. Και τώρα ο Tyreek στον εφηδιασμό. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι, 42-38. Κάτι που αναγκάζει τον Νικόλα Παπαδόπουλο να πάρει time out. Πάμε σε μια σύντομη διακοπή και σε λίγο και πάλι μαζί σας. Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι, ένα μικρό σερί της ΑΕΚ. Έριξε την διαφορά από τους 11 και πάλι στους 4, η ΑΕΚ που πλησιάζει. Το Αποέλ που καταφέρνει να ξεφεύγει. Για να δούμε αυτή την φορά time out από τον κύριο Παπαδόπουλο. Άρη, σε ακούμε. Το transition game πρέπει να συνεχιστεί. Γιατί σταματήσατε, λέει, στους καλαθοσφαιριστές του χαρακτηριστικά ο κύριος Παπαδόπουλος και αναρωτήθηκε αν μπορούν να συνεχίσουν στο ίδιο τέμπο. Αυτό πρέπει να το απαντήσουν οι παίχτες του Αποέλ. Ακολούθως θέλει από τους παίχτες του όποτε έχουν την ευκαιρία να επιλέγουν το shoot και να μην αναγκάζονται να πηγαίνουν σε ένα lay-up ή μια δύσκολη ενέργεια που θα
έχει άσχημη κατάληξη για την ομάδα του. Εδώ ο Γκουτς θα πάρει το φάουλ. Πρώτο ομαδικό για την ΑΕΚ στην τρίτη περίοδο. Χρεώνεται στον Κασκίρη. Είναι το πρώτο και για τον Κύπριο Σέντερ. Στην sideline η μπάλα για την επαναφορά με τον Τατ. Αν είναι στον Κακιούζη. Κούνας βγαίνει από τα screen. Pick and roll με τον Woods. Drive από τον Βασίλη Κούνα. Είναι άστοχος rebound από τον Κασκίρη. Και η ΑΕΚ προσπαθεί να τρέξει με τον Tyreek. Ο Harper αστοχεί σε μια εύκολη προσπάθεια στον ευθυνδιασμό. Τατ τρέχει για τον Κούνα. Έξτρα πάσα στον Ρόμπερσον. Αυτός για τρεις. Άντονι Ρόμπερσον. 45-38 στους 7 η διαφορά. Στους 8 ο Αμερικανός γκάρτ του ΑΠΟΕΛ. Ίσως ο κορυφαίος σκόρερ της ομάδας των Γαλατσοκυτρίνων. Κασκίρης για τον Tyreek. Θα ψάξουν τον Harper τώρα. 5 δευτερόλεπτα απομένουν για την εκδήλωση της επίθεσης. Ο Tyreek με τον Κακιούζη τον παίζει στα πόδια και δίνει στον Harper. Πολύ καλά δομημένη επιθετική προσπάθεια από την ομάδα της ΑΕΚ. 45-40. Τατ στο floater είναι άστοχος. Έρχεται ο Γουτς, δεν μπορεί να πάρει το rebound. Ούτε ο Tyreek όμως μπορεί να κρατήσει την μπάλα στο παρκέ. Είχε την ευκαιρία το λάθος από τον Tyreek. Ανδρέας Σιζόπουλος ετοιμάζεται να περάσει στο γήπεδο. Στην θέση του Τατ με έναν άσο, με έναν χειριστή της μπάλας μένει στο παρκέ η ομάδα του κ. Παπαδόπουλου, τον Βασίλη Κούνα. Βεβαίως και ο Σιζόπουλος και ο Ρόμπερτσον μπορούν να κατεβάσουν την μπάλα. Κούνας υπό την επιτήρηση του Πέτροβιτς. Χουτς για Κακιούζη. Βγαίνει ο Κούνας από τα σκριν. Μέσα η μπάλα στον Μιχάλη Κακιούζη. Αυτός υπό την απειλή του χρόνου. Για να δούμε αν μετράει ή όχι το καλάθι. Συνεννόηση των δύο διαιτητών. Η διαιτητική τριάδα θα συζητήσει αν μετράει ή όχι το καλάθι. Μετράει σύμφωνα με τον κύριο Σχοινά. 47-40 στους 7 η διαφορά. Πολύ σωστάρι και αυτό του Harper και αυτό του Κακιούζη. Θεωρούνται σαν καλάθια buzzer beaters. Tyreek τώρα με τον Σιζόπουλο να τον επιτηρεί. Κασκίρης, hand-off συνεργασία με τον McFadden. Ο Γουτς βρέθηκε στο παρκέ, χώρος για τον McFadden να εκτελέσει και αυτό κάνει. Είναι εξαιρετικό σε αυτό το κομμάτι. Ο McFadden 47-43. Στους 4 και πάλι διαφορά. Σιζόπουλος για τον Γουτς. Και πάλι από τα σκριν θα βγει ο Βασίλης Κούνας. Για 3 ο Κούνας είναι άστοχος. Μάχες για τον rebound νικητής ο Γουτς. Ρόμπερσον μόνος για 2 είναι άστοχος. Rebound του Tyreek ο οποίος τρέχει. Δεν θα φυριχτεί το φάουλ στο Σιζόπουλο. Εξαιρετικό stop του Γουτς. Ζητάνε να μετρήσει τη ΑΕΚ. Φάουλ από τον McFadden για να σταματήσει τον ρυθμό του ΑΠΟΕΛ. Εξαιρετική αμυντική προσπάθεια από τον Woods. Εδώ θα δούμε και πάλι. Harper, έρχεται ο Woods. Δεν κατεβαίνει η μπάλα, την πιάνει σε άνοδο ο Woods. 47-43 στους 4 η διαφορά. Εδώ βλέπουμε και τον κύριο Σχοινά, σίγουρος για την προηγούμενη απόφασή του. Κούνας, Woods, Κακιούζης. Βγαίνει ο Κούνας από τα screen μέσα. Στον Κακιούζη μπάλα, Σιζόπουλος. Θα ψάξει τον Κακιούζη. Σιζόπουλος για 3. Είναι άστοχος. Rebound του Tyreek. McFadden. Η ΑΕΚ έχει την ευκαιρία να στείλει διαφορά στο καλάθι. McFadden. Και πάλι εύστοχος ο McFadden. Στον πόντο η διαφορά 47-46. Θυμίζουμε η ΑΕΚ δεν έχει προηγηθεί ακόμη στο παιχνίδι. Για να δούμε. Αν το τρίτο δεκαλεπτό θα είναι στο σημείο στο οποίο θα προηγηθεί για πρώτη φορά. Κούνας και πάλι άστοχος. Είδαμε τον κύριο Παπαλόπουλο να συνασχεθεί με την επιλογή του παίχτη του Tyreek για 3. Και η ΑΕΚ με 3 συνεχόμενα τρίποντα περνάει μπροστά στον σκόρ. Αναγκάζει τον κύριο Παπαδόπουλο να ζητήσει το timeout 47-49. Εμείς σε μια μικρή διακοπή και σε λίγο και πάλι μαζί σας. Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι, 47-49 το σκορ για την ομάδα της ΑΕΚ, η οποία περνάει για πρώτη φορά μπροστά στο σκορ με 1-41 να απομένουν λίγο πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Άρη, σε ακούμε. Ξέρετε τον πίνακα, λέει ο κύριος
Ο προπονητής του Αποέλ λέει στους καθοσφαιριστές του: κοιτάξτε τον πίνακα, γιατί μόλις ένα φάουλ έχετε κάνει. Κάντε περισσότερα, βάλτε τα χέρια σας στην μπάλα και αν βρείτε και χέρια την μπάλα δεν πειράζει. Παίξετε, δεν έχουμε τίποτα να χάσουμε. Εσείς χάσατε τη διαφορά, δεν την πήραν οι αντιπάλοι σας. Πολύ σωστά. Μάχες για την κατοχή με τον Τσαϊρίκ να βγάζει μια εξαιρετική αμυντική προσπάθεια. Η μπάλα για το Αποέλ με 4 δευτερόλεπτα να απομένουν στο ρολόι. Σιζόπουλος στην επαναφορά. Εξηγήσεις από τους διαιτητές στον κύριο Κετσελίδη. Άρη, έχεις αντιληφθεί ποιο είναι το πρόβλημα? Ναι, πρέπει να σκουπίσει το παρκέ. Και διαμαρτυρήθηκε ο προπονητής της ΑΚ γιατί γλίστρησαν οι παίχτες του. Okay. Αυτό έγινε λοιπόν 47-49. Θυμίζουμε 1:21 πριν το τέλος. 4 δευτερόλεπτα απομένουν για την ολοκλήρωση της επίθεσης των γηπεδούχων. Με τον Σιζόπουλο στην επαναφορά. Εβανς βγαίνει να πάρει την μπάλα, Γουτς τελικά. Θα πρέπει να γίνει το σούτ από τον Κακιούζη, το σούτ, δύσκολη προσπάθεια. Rebound από τον Κασκίρη και τώρα Μακφάντεν, η ΑΚ έχει την ευκαιρία να μεγαλώσει κι άλλο την διαφορά. Από το συν 2, διαφορά που έχει πάρει για πρώτη φορά στο παιχνίδι η ομάδα της Λάρνακας. Σιζόπουλος πιέζει τον μπάλα και τον Τσαϊρίκ. Κασκίρης, 7 δευτερόλεπτα, Harper στον drive. Δεν θα τελειώσει η φάση ούτε ο Κασκίρης. Μπορεί να πάρει όμως το rebound για τον Harper. Ούτε τώρα μάχες κάτω από το καλάθι. Κατοχή για το Αποέλ. Σε ακούμε, Άρη. Ναι, από τα χέρια του Harper η μπάλα κυλήσε εκτός. Σωστή υπόδειξη από τους διαιτητές. Woods για Tad. 50 δευτερόλεπτα πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Εδώ βλέπουμε και πάλι την φάση με τον Harper να στέλνει την μπάλα. Έξω, Tad για τον Evans, μέσα για τον Woods. Αυτός με τον Harper και τον Κασκίρη να έρχεται σε βοήθεια. Rebound από τον Tyreek. Το Αποέλ που έχει κολλήσει επιθετικά μόλις 13 πόντοι σε αυτή την τρίτη περίοδο. Tyreek. Κασκίρης. Μακφάντεν. Πολύ καλή πάσα του Μακφάντεν στον Κασκίρη. Αυτός θα στοχίζει κοντά στο καλάθι. Rebound από τον Harper ο οποίος τελειώνει την φάση. 47-51, 3 δευτερόλεπτα πριν το δεύτερο περίοδο, δεν το έχει αντιληφθεί ο Τάτ, τώρα τρέχει για 3 σε μια δύσκολη προσπάθεια. Ο Τάτ είναι άστοχος στο συν 4 η ΑΕΚ. Εμείς πάμε για μια σύντομη διακοπή και σε λίγο και πάλι μαζί σας με 6 δεύτερο δεκαλέπτου. Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι, 47-51 το σκορ στο συν 4 η ομάδα της ΑΕΚ. Να κλειδώνει, είδαμε την άκρη να κλειδώνει επιθετικά το Αποέλ με τον Κασκίρη στην πεντάδα για αρκετό χρονικό διάστημα. Η ομάδα της Λάρνακας κλείδωσε την ομάδα του Αποέλ. Τους κράτησε μόλις τους 11 πόντους σε αυτή την τρίτη περίοδο. Με τον Harper να συνεχίζει την εξαιρετική του παρουσία. 21 πόντοι, 8 rebound, 2 assist, 2 λάθη από τον Harper και έναν block. Σε ζώνη τώρα το Αποέλ, σε ζώνη 2-3. Harper για Μακφάντεν, Tyreek. Πάνε να βγάλουν τη φάση του αγώνα με τον Harper, δεν τα καταφέρνουν, κλέψιμο από τον Ρόπερσον, ο οποίος τρέχει. Τάτ. Ρόπερσον. Pick and roll με τον Woods. Και πάλι στο re-pick. Ο Woods άστοχος ο Ρόπερσον. Rebound από τον Harper και τώρα ο Tyreek. Για τον Petrovic. Harper με τον Woods. Θα τον βγάλει έξω για να παίξει τα πόδια. Harper στο drive και στο τελείωμα. Εξαιρετικός Harper στους 23 πόντους παρακαλώ. 47-53 στο συν 6 η ΑΕΚ. Tad. Pick and roll με τον Woods. Για τον Robertson. Robertson για 3 είναι εύστοχος. 50-53 ο Anthony Robertson στους 11 πόντους. Με 3 στα 5 τρίποντα. Άρη, σε ακούμε. Ναι, κρεμασμένος πάνω του ο παίχτης της ΑΕΚ, ο Ρόπερσον το βάλε. Προηγουμένως χάθηκαν 2-3 σούτ ελεύθερα το Αποέλ και σαφώς οι γηπεδούχοι δεν θα πρέπει να χάνουν τα εύκολα σούτ αν θέλουν να επανέλθουν στο παιχνίδι και σαφώς να πάρουν το πλεονέκτημα. Άλλο ένα στόπεδο από τον Evans, 3 δευτερόλεπτα Μακφάντεν για 3 είναι άστοχος rebound του Woods και ο Tad τρέχει με την μπάλα.
δίνει γρήγορο ρυθμό στο παιχνίδι ο Τατ, ο οποίος εδώ πάτησε την τελική γραμμή, βγήκε εκτός παρκέ, η κατοχή είναι και πάλι για την ΑΕΚ. Λάθος από τον point guard, εδώ βλέπουμε και ο Νικόλα Παπαδόπουλος ζητάει από τον παίχτη του να πασάρει την μπάλα πιο νωρίς, ο Μπρέζετς, ο οποίος ξεκουράστηκε για αρκετή ώρα, περνάει στη θέση του Κασκίρη. Κασκίρης, ο οποίος πήρε αρκετά λεπτά συμμετοχής. Ζώνη 2-3 συνεχίζεται για τους Αιγυπεδούχους. Μπρέζετς για τον Μακφάντεν, αυτός θα κάνει τον drive για 2. Ο Μακφάντεν είναι άστοχος, rebound του Τσούπ και βάλει στον Τσάτ. Ρόμπερσον. Τσάτ. Pick and roll θα γίνει με τον Γουτς. Μέσα η μπάλα στον Evans, ο οποίος με τον Μακφάντεν έχει πλεονέκτημα. Φάουλ από τον Μακφάντεν. Πενήντα-πενήντα-τρία. Πρώτο φάουλ στο τέταρτο δεκάλεπτο. Ιάκωβος Παντελή. Και αυτός αρκετή ώρα εκτός παρκέ. Ρόμπερσον. Για τον Τσουπ. Τατ. Θα παίξουν το πικ με τον Τσουπ. Ρόμπερσον. Για τρεις χωρίς να το σκεφτεί. Πολύ κακό σουτ. Ριμπάουντ από τον Πέτροβιτς. Και ο Μακφάντεν για τον Τάιρικ. Τάιρικ μέσα στον Πέτροβιτς, αυτός προσπίδει και παίρνει το φαουλ από τον Εβανς, πολύ έξυπνα εδώ ο Πέτροβιτς. Τρίτο φαουλ του Εβανς. Να ένα πρόβλημα για την ομάδα του κύριου Παπαδόπουλου. Έξω ο Μακφάντεν. Θα πάρει και αυτός κάποιες ανάσες. Τρία φάουλ που έχει ο Μακφάντεν όπως και ο Εβανς. Τα πρώτα προβλήματα με φάουλ για τους δύο προπονητές. Πέτροβιτς από την γωνία για 3-50-56 στο συν 6 και πάλι ΑΕΚ. Η οποία έχει βρει ρυθμό από την γραμμή των 6-75. Μακφάντεν, Τάιρικ και Πέτροβιτς τώρα. Τάτ σε μια πολύ δύσκολη προσπάθεια. Γουτς θα κάνει το φάουλ στον Μπρέζετς. Είναι το τρίτο φάουλ και για τον Γουτς. Και ο Βασίλης ο Κούνας ετοιμάζεται να περάσει στο παρκέ στη θέση του Τατ. Πενήντα-πενήντα-έξι λοιπόν, ακούσαμε κάποιες οδηγίες από τον πάγκο της ΑΕΚ να πάει μπάλα μέσα στον Μπρέζετς καθώς είναι φορτωμένος με τρία φάουλ. Ο Χάρπερ. Time out από τον κύριο Κετσελίδη. 50-56 πάμε για ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα σε λίγο και πάλι μαζί σας. Και πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι, ο Άρης Κυριάκου ήταν στον πάγκο της ΑΕΚ. Σε ακούμε Άρη. Λούι, αυτό που ζητάω ο κ. Κετσελίδης είναι το αυτονόητο. Να δει η ομάδα του, να παίξει η ομάδα του, να χρησιμοποιήσει τα φάουλ. Είναι μπροστά στο σκορ, έχει τον ρυθμό του παιχνιδιού και αυτό θέλει να διεκδικήσει μέχρι τέλους. Οπότε, αν η ΑΕΚ μπορέσει να, και καταφέρει να πάρει μπάλες στον Χάρπερ, παίξει με Μπρέζετς και Πέτροβιτς, θα κάνει την ζημιά στο ΑΠΟΕΛ. Το θέμα είναι να γίνουν στο σωστό timing τα φάουλ και να παίξει με αυτά η ΑΕΚ. Έχει τον χρόνο στην διάθεσή της, αυτό ζήτησε ο κ. Κετσελίδης. Ευχαριστούμε Άρη. Στο ΣΥΝ 6 λοιπόν η ΑΕΚ είναι και η μεγαλύτερη διαφορά που έστειλε το παιχνίδι η ομάδα της Λάρνακας. Στο ΣΥΝ 11 ήταν η μεγαλύτερη διαφορά για το ΑΠΟΕΛ. Έχουμε φάουλ. Φάουλ από τον Βασίλη τον Κούνα. Για κράτημα στον Μπρέζετς. Δεύτερο για τον Βασίλη τον Κούνα. Τρίτο ομαδικό για το ΑΠΟΕΛ. Πέτροβιτς στην επαναφορά. Ταϊρίκ. Βγαίνει ο Παντελή, μέσα η μπάλα στον Πέτροβιτς. Πέτροβιτς για τον Μπρέζετς, 5 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Μπρέζετς σε ένα fadeaway, πολύ δύσκολη προσπάθεια, 50-58. Στο πιο σημαντικό σημείο του αγώνα μέχρι στιγμής, η ΑΕΚ δείχνει να παίρνει μια μικρή διαφορά των 8 πόντων και το momentum του αγώνα. Κυκλειδώσει επιθετικά το ΑΠΟΕΛ, μέσα η μπάλα στον Τσουπ, αυτός με τον Χάρπερ. Θα πάρει το φάουλ. Δεύτερο φαουλ, πρώτο φαουλ, δεύτερο φαουλ για τον Χάρπερ και ο Τσουπ στην γραμμή των ελευθερών βολών.
Άστοχος στην πρώτη βολή ο Τσούπ. Άστοχος και στην δεύτερη, rebound από τον Μπρέζετζ. Ταϊρίκ. Pick and roll με τον Μπρέζετζ. Βγαίνει ο Χάρπερ από το screen του Σλοβένου center. Παντελή. Δεν μπορεί να περάσει την μπάλα μέσα στον Μπρέζετζ. Χάρπερ τώρα στον drive μπροστά στον Evans. Μπρέζετζ. Δύο δευτερόλεπτα. Προλαβαίνει ο Χάρπερ σε ένα από τα πιο δύσκολα σουτ του σημερινού αγώνα και ίσως και το πιο κρίσιμο μέχρι το επόμενο 50-61 στους 11 διαφορά. Μεγαλύτερη διαφορά και για την ΑΕΚ 11 πόντι. Ο Γκούτς θα πάρει το φαουλ από τον Χάρπερ, είναι το τρίτο, σε ακούμε Άρη. Όχι, ήταν να σημειώσω το συν 11 για την ΑΕΚ και για πρώτη φορά το η μεγαλύτερη στο παιχνίδι με τον Χάρπερ να κάνει πραγματικά τα πάντα στο παιχνίδι της ΑΕΚ. 26 πόντι του Χάρπερ. 26 πόντι τα λένε όλα, αλλά κάνει πολύ ζημιά και στην άμυνα κοντά στους ψηλούς και στη βοήθεια του Μπρέζετζ. Πολύ σωστά McFadden στη θέση του Tyreek. Έχει τα συγχαρητήρια από τους συμπαίχτες του. Ο Tyreek μέσα για τον Κακιούζη, για τον Τσούπ. Για τον Κακιούζη δεν μπορεί να τελειώσει ο Κακιούζη στην φάση. Πέρασε στη θέση του Τσούπ. Λίγο νωρίτερα McFadden. Για τον Harper. Πέτροβιτς ψάχνουν τον Μπρέζετζ κοντά στο καλάθι με τον Woods. Αυτός θα χάσει τον έλεγχο της μπάλας. Λάθος από τον Σλοβένο Σέντερ. 5 και 19 πριν το τέλος του αγώνα. Η διαφορά είναι στους 11. Για την ΑΕΚ και η κατοχή στο ΑΠΟΕΛ. Κούνας. Βγαίνει από τα σκρίν ο Ρόμπερσον και πάλι Κούνας. Πιέζει τον Αμερικανό γκάρτο ο Ιάκωβος Παντελή. Παίρνει την μπάλα ο Ρόμπερσον. Θα παίξει το πικ με τον Γκουτς. Θα σηκωθεί για τρεις και θα ευστοχίσει ο Άντωνι Ρόμπερσον. 53-61 στους 14 με 4 στα 7 τρίποντα ο Άντωνι Ρόμπερσον. Πιέζει και την μπάλα τώρα, ο Παντελή ξεφεύγει. Κάνει τον drive, θα πάρει το φάουλ από τον Κούνα. Είναι το τρίτο. Σε ακούμε Άρη. Λοιπόν, αυτό το μεγάλο σουτ του Άντωνι Ρόμπερσον χρειάζονται στον ΑΠΟΕΛ αν θέλει την επάνωδό του στο παιχνίδι. Μένουν 4-46 Λούι και καταλαβαίνεις πως αυτά τα μεγάλα σουτ χρειάζονται στην ομάδα που τρέχει πίσω στο σκορ. Πολύ σωστά. Στην γωνία τώρα για Πέτροβιτς, πολύ μόνος για τρεις, είναι άστοχος, rebound του Evans. Ο οποίος έχω την εντύπωση κάνει και τον double-double. Τρέχει ο Ρόμπερσον, σταματάει για δύο. Και πάλι εύστοχος, ένα μικρό σερί 5-0 από το ΑΠΟΕΛ και τον Άντωνι Ρόμπερσον. Δείχνει την διαφορά στους 6. Με 4-20 να απομένουν πριν το τέλος του αγώνα στους 16 ο Ρόμπερσον. McFadden βγαίνει από τα σκρίν υπό την πίεση του Evans. Ψάχνουν μέσα τον Χάρπερ, Μπρέζετζ με τον Woods να πιέζει την μπάλα για τον Πέτροβιτς. Τώρα Χάρπερ μπροστά στον Κακιούζη για δύο. Είναι άστοχος μάχες για το rebound. Ο Βασίλης ο Κούνας θα πάρει την μπάλα και το φάουλ από τον Ιάκωβο Παντελή. Ζητούν αντιαθλητικό. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Τέταρτο ομαδικό και για την ΑΕΚ. Από το επόμενο φάουλ και οι δύο ομάδες θα πηγαίνουν στις βολές. Time out 55-61. Πάμε για διάλειμμα και σε λίγο και πάλι μαζί σας. Πάλι μαζί σας φίλες και φίλοι, 55-61 είναι το σκορ, ένα μικρό σερί του Άντωνι Ρόμπερσον έδειξε την διαφορά από τους 11 στους 6. Ο Άρης ήταν στον πάγκο της ΑΕΚ, σε ακούμε Άρη. Υπομονή και χρησιμοποίηση των 24 Λούι, αυτό που ζήτησε ο κύριος Κετσελίδης. Έτρεξα να ακούσω και λίγα λόγια από τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Και αυτά που άκουσα είναι πως η ομάδα του ΑΠΟΕΛ θα πρέπει να τρέξει στο γήπεδο και εκτός από το τρέξιμο χρειάζεται καθαρές επιλογές. Πολύ με τα σκρίνα μπορείς να... Για τρεις είναι άστοχος. Επιθετικό rebound του Evans και φάουλ από τον Ιάκωβο Παντελή. Δύο βολές. Συγγνώμη που σε διακόψα, Άρη, σε ακούμε. Ναι, κάτι άλλο που ήθελα να συμπληρώσω είναι η επιθετική άμυνα που ζήτησε ο Νικόλας Παπαδόπουλος από τους παίχτες του προκειμένου να αναγκάσουν την ΑΕΚ να χάσει μπάλες και το ΑΠΟΕΛ να βρει τα εύκολα καλάθια. Πολύ σωστά, ο Evans τώρα είναι στη γραμμή για δύο βολές. Εύστοχος στην πρώτη ο Evans. 56-61. Άστοχος στην δεύτερη rebound από τον Γκουτς, ο οποίος είναι πολύ κοντά στο καλάθι, δεν μπορεί να τελειώσει τη φάση.
Και έχουμε φάουλ από τον Κακιούζη. Και είναι δύο βολές για την ΑΕΚ τώρα και τον Harper. Είναι το λεγόμενο over the back foul πίσω από την πλάτη, πρόξιμο από τον Κακιούζη. Τρίτο και για τον Κακιούζη, το απόλυπο έχει τέσσερις παίχτες με τρία φάουλ. Evans, Woods, Kunas και Κακιούζης τώρα, ενώ για την ΑΕΚ Παντελή και Harper στα τρία φάουλ. McFadden και Harper, με συγχωρείτε, άστοχος στην πρώτη ο Harper. Άρη, ίσως οι βολές είναι το αδύνατο σημείο του Harper σήμερα, έτσι. Αν είχε και τις βολές Λούι, τότε θα μιλούσαμε για τον MVP σίγουρα του αγώνα. Σίγουρα. Αν και έχουμε πολύ ώρα ακόμα. Άστοχος και στην δεύτερη όμως. 56-61 παραμένει και ο Βασίλης ο Κούνας θα οργανώσει την επίθεση του ΑΠΟΕΛ. Πήγαινε με τον Κούτς και φάουλ από τον McFadden, είναι το τέταρτο. Δύο βολές για τον point guard του ΑΠΟΕΛ και ξεσηκώνεται και ο κόσμος των γαλαζοκυτρίνων τώρα. Βολές που θα παίξουν και αυτές τον ρόλο τους σε ό,τι αφορά την έκφαση του νικητή. Εύστοχος στην πρώτη ο Βασίλης Κούνας, 57-61. Σε ένα παιχνίδι με πολλά ανεβοκατεβάσματα στο σκορ. Το ΑΠΟΕΛ είχε πάει στους 11, η ΑΕΚ μείωσε αρκετές φορές. Το ΑΠΟΕΛ ξαναξέφυγε, η ΑΕΚ ισοφάρισε, πέρασε μπροστά, έστειλε διαφορά στους 11 και τώρα το ΑΠΟΕΛ μειώνει στους 3 στα πιο κρίσιμα 3-20 μέχρι τα επόμενα σε αυτήν την πολύ σπουδαία σειρά των τελικών. Tyreek ψάχνει τον Harper, ο πιο ζεστός παίχτης της ΑΕΚ σήμερα. Αυτός για τον Petrovic. Petrovic για 3, είναι άστοχος, rebound του Woods. Και τώρα Robertson τρέχει για τον Κούνα. Κούνα θα κάνει τον drive, θα δώσει στον Evans. Evans χωρίς να διστάζει για 3, είναι άστοχος. Ο Κακιούζης θα πάρει το φαουλ από τον Harper και είναι το τέταρτο και για τον Harper. Άρη, προβλήματα με τα φάουλ για την ΑΕΚ σε McFadden και Harper. Μιχάλης Κακιούζης τώρα στις βολές. Κακιούζης έχει την ευκαιρία να στείλει διαφορά στον ένα, είχε στο καλάθι. Αστοχή στην πρώτη ο Κακιούζης. Θα ευστοχίσει όμως στην δεύτερη. 59-61 στους 2 η διαφορά. Με τον Παντελή να κατεβάζει την μπάλα για τους φιλοξενούμενους. Μέσα για τον Petrovic, με τον Κούνα αυτός. Μπρέζετς μπροστά από τον Γκουτς. Είναι εύστοχος ο Μπρέζετς. 59-63 στους 4 η διαφορά. Σε μια πολύ κρίσιμη επίθεση. Ο Σλοβένος σέντερ δηλώνει παρόν. Κούνας στον drive. Η πάσα πήγε για τον Κακιούζη στην γωνία. Παρέμβαση από τον Petrovic, 15 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Στην τελική γραμμή μπάλα με τον Βασίλη τον Κούνα. Στην επαναφορά Ρόμπερσον βγαίνει από τα σκρίν για δύο. Αντώνι Ρόμπερσον συνεχίζει να είναι καυτός. 61-63 στους 18 ο Ρόμπερσον κάνει σπουδαίο παιχνίδι. Παντελή, ψάχνει τον Petrovic, θα παίξει τελικά το pick and roll με τον Brezec. Μπροστά στον Γκουτσο Παντελή. Πολύ καλή άμυνα από τον Βασίλη τον Κούνα, ο οποίος τρέχει στον ευθυδιασμό και κάνει μια κακή πάσα. Κλέψιμο από τον Petrovic και δύο βολές για την ομάδα της ΑΕΚ. Οι παίχτες του ΑΠΕΛ είχαν εδώ την ευκαιρία να ισοφαρίσουν ή και να περάσουν μπροστά στο σκόρ. Κακή, το κακό διάβασμα της φάσης από τον Βασίλη τον Κούνα. Οδηγεί τον Ρόμπερσον στο φάουλ και τον Petrovic στην γραμμή των δύο βολών. Σε ακούμε, Άρη. Εδώ το φάουλ του Κούνα θα μπορούσε, το λάθος του Κούνα θα μπορούσε να δώσει μέχρι ισοφάριση και προσπέραση τον ΑΠΟΕΛ. Αντί αυτού πάει για δύο βολές, μπορεί να πάει στο συν 4. Οι μικρές λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά στον μπάσκετ. Πολύ σωστά. 61-64. 2 στις 2 για τον Petrovic, 61-65. Και τώρα Κούνας.
Θα κάνει τον drive στην γωνία, έξτρα πάσα του Καγκιούζη στον Evans. Evans είναι εύστοχος, πολύ κρίσιμο τρίποντο, 64-65 στον πόντο το παιχνίδι. Ο πιο συγκλονιστικός αγώνας που έχουμε δει στα play-offs μέχρι στιγμής. Evans επιτηρεί τον Tyreek, έρχεται το pick-up αριστερά από τον Brezage. Η πάσα στην αδύνατη μεριά στον Πέτροβιτς, Πέτροβιτς στον drive σε μια δύσκολη προσπάθεια. Brezage στο rebound. Ιάκωβος Παντελή αντιλαμβάνεται την φάση, παίρνει την κατοχή. Μέσα στον Brezage η μπάλα. Για δύο είναι άστοχος, rebound από τον Κούνα, ο οποίος τρέχει, έχει και τον Ρόμπερσον στα δεξιά του. Ρόμπερσον για τρεις και για το προσπέρασμα είναι άστοχος. Rebound από τον Πέτροβιτς και φάουλ από τον Evans, τέταρτο για τον Evans. Βολές τώρα για την ομάδα της ΑΕΚ. Και πάλι Άρη βλέπουμε το Αποέλ να παίρνει την κατοχή, όμως με βεβαιασμένες επιλογές στον ευθυνδιασμό, να μην μπορεί να περάσει μπροστά στο σκορ. Δύο συνεχόμενες φορές αυτό, έτσι. Δύο συνεχόμενες φορές και εκεί που θα μπορούσε η ομάδα του Αποέλ να μπει μπροστά και ουσιαστικά να βάλει πίεση στην ΑΕΚ, αυτό έχει την πίεση και δεν μπορεί να τελειώσει ευθυνδιασμούς. Γι' αυτό το λόγο και η ΑΕΚ παραμένει στην πρωτοπορία του σκορ τώρα με δύο πόντους. Δύο πόντους αφού ο Πέτροβιτς ευστόχησε στην βολή 64-66. Άστοχος όμως στην δεύτερη ο Πέτροβιτς, 3 στις 4 σε αυτά τα κρίσιμα λεπτά για τον forward της ΑΕΚ. Κούνας. Πήγαινε ρόλ με τον Woods, drive από τον Κούνα. Block από τον Πέτροβιτς, κατοχή για τον Harper και τώρα για τον Tyreek. Σε μια πολύ κρίσιμη επίθεση για τους γαλαζοκίτρινους. Tyreek τώρα, η ΑΕΚ έχει την ευκαιρία να στείλει το παιχνίδι στις δύο κατοχές και να πάρει μεγάλο πλεονέκτημα για το 1-0 στη σειρά των τελικών. Tyreek μπροστά στον Woods, θα δεχτεί το stop. Μάχες για την κατοχή της μπάλας, Πέτροβιτς. Δεν έχουν αντιληφθεί ότι τελειώνει ο χρόνος. Παντελή για 3. Είναι άστοχος, rebound από τον Κακιούζη και ο Κούνας τρέχει 3-2 στον ευθυδιασμό για τον Ρόμπερσον. Αυτός και πάλι για 3 είναι άστοχος. Ο Evans στο επιθετικό rebound. Ο Evans πατάει την γραμμή. 24 δευτερόλεπτα απομένουν. Δραματικά τα τελευταία αυτά δευτερόλεπτα. Και time out Άρη από την ομάδα της ΑΕΚ. Ναι, από την ΑΕΚ για να οργανώσει την επόμενη επίθεση του ο κύριος. Πάντως υπάρχουν πολλές φωνές και από τους γηπεδούχους, κυρίως για τον τρόπο αντιμετώπιση των τελευταίων επιθέσεων. Περίμεναν καλύτερα τελειώματα. Τουλάχιστον αυτό φώναξαν οι δύο coach, ο Νίκολας Παδόπουλος και ο Νίκος Ολαμπρίας. Πάμε αν είναι 64. 64-66 το σκορ λοιπόν. Στο συν 2 ΑΕΚ και την κατοχή στην ομάδα της Λάρνακας. Με λιγότερο από 24 δευτερόλεπτα να απομένουν, περιμένουμε να δούμε φάουλ από την ομάδα του Αποέλ. Και τώρα το παιχνίδι ίσως πάει στην ρουλέτα των ελευθέρων βολών. Για να δούμε. Σίγουρα η ΑΕΚ έχει μεγάλο προβάδισμα. Πολύ ωραία, Άρη. Και τα λόγια του Νικόλα Παπαδόπουλου στο τελευταίο time-out. Για να δούμε ποια πεντάδα θα μπει στο παρκέ για την ΑΕΚ. Κακιούζης, Κούνας, Ρόμπερσον, Εβάντς και Woods για το Αποέλ. Παντελή, Πέτροβιτς, Μακφάντεν, Tyreek και Brezage. Οι παίχτες του Αποέλ που λογικά θα πιέσουν την μπάλα. Tyreek παίρνει και θα πάρει το φάουλ από τον Κακιούζη. Δύο βολές για τον Tyreek. Τέταρτο φάουλ του Κακιούζη. Εύστοχος στην πρώτη ο Tyreek, 64-67. Ετοιμάζει Harper ο κύριος Κετσελίδης. Τον άφησε εκτός για να μην του γίνει φάουλ, θα τον περάσει τώρα στην άμυνα. 2-2 για τον Tyreek και time out από τον κύριο Παπαδόπουλο τώρα. Στο συν 4 η ΑΕΚ. Σε ένα πολύ συναρπαστικό παιχνίδι. Θυμίζουμε ότι ο Αποέλ είχε δύο φορές, τρεις φορές την ευκαιρία να περάσει μπροστά στο σκορ. Τρία λάθη και δύο άστοχα σουτ του Άντωνι Ρόμπερσον στέρισαν από το Αποέλ αυτή την ευκαιρία. Και τώρα η ΑΕΚ στο συν 4, 21,1 απομένει πριν το τέλος
του πρώτου τελικού εδώ στο Λευκόθεο, στο στάδιο Λευκόθεο. Για να δούμε τι θα σχεδιάσει στον μπλοκάκι του ο κύριος Παπαδόπουλος και πώς θα βγει αυτό στο παρκέ στην πιο κρίσιμη επίθεση της ομάδας του ΑΠΕΛ μέχρι στιγμής. Σίγουρα θα δούμε κάποια γρήγορη προσπάθεια από τους γαλαζοκίτρινους. 22-21 δευτερόλεπτα είναι πολύς χρόνος. Τέλος στο time-out. Κατοχή από το κέντρο του γήπεδου για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Πέτροβιτς, Παντελή, Χάρπερ, Τάιρικ και Μπρέζετς. Για την ΑΕΚ, Σιζόπουλος, Ρόμπερσον, Κακιούζης, Βουτς και Κούνας. Άρη θα πάει με τον Ρόμπερσον. Γρήγορο σούτ, να βγουν από τα σκρίν και γρήγορο σούτ. Κακιούζης για τον Σιζόπουλο. Καθυστερούν οι του ΑΠΟΕΛ. Drive από τον Σιζόπουλο, φάουλ από τον Μπρέζετς. Δεύτερο για τον Μπρέζετς, βολές για τον Ανδρέα Σιζόπουλο, διαφωνεί ο Μπρέζετς. Στην γραμμή λοιπόν ο Ανδρέα Σιζόπουλος, εδώ βλέπουμε και πάλι με το δεξί χέρι, χρειώνεται το φάουλ στον Μπρέζετς. Με το αριστερό είχε πάρει καθαρά την μπάλα. Αυτή ήταν η υπόδειξη του κύριου Σχοινά. Εύστοχος στην πρώτη βολή ο Ανδρέας Σιζόπουλος, 65-68. ...66-68, στους δύο η διαφορά, Χάρπερ στην επαναφορά. Ταϊρίκ σε φεύγει από τον Κούνα και παίρνει φάουλ από τον Σιζόπουλο. Δύο βολές και πάλι για τον point guard της ΑΕΚ. 11,1 τώρα πριν το τέλος του αγώνα. Στο προηγούμενο του ταξίδι στην γραμμή ο Ταϊρίκ είχε 2-2. Ο Μακφάδεν ετοιμάζεται να περάσει στον αγώνα, Ταϊρίκ. Άστοχος στην πρώτη και αυτή ήταν μια κρίσιμη βολή. Πολύ σημαντικό τι θα κάνει στην επόμενη του ο Ταϊρίκ. Έστοχος στην δεύτερη, 66-69 μέσα ο Μακφάντεν. Σιζόπουλος στην επαναφορά, ζήτησε φάουλ έχω την εντύπωση, έτσι άρει ο κύριος Κετσελίδης. Ναι, μπαίνει ο Εύανς τώρα για την τελευταία επίθεση, λογικά για σουτ. Θέλει Evans, Κακιούζη, Ρόμπερσον, ο Κούνας είναι όλοι οι σκόρερ για το ΑΠΟΕΛ. Και ο Παντελής τώρα θα επιχειρήσουν τρίποντο. Έχω δει από τον πάγκο της ΑΕΚ να ζητάνε να γίνει φάουλ για να μην πάνε σε προσπάθεια τριών πόντων. Ακριβώς. Οι παίχτες του ΑΠΟΕΛ. Η ΑΕΚ που έχει 4 παίχτες στο παρκέ. Από ό,τι βλέπω, κάποια παρεξήγηση, Άρη. Δεν ξέρω αν είναι με το χρόνο, πάντως όχι. Θα κάνει και η ΑΕΚ αλλαγή για φάουλ τώρα. Γαβρίλ Κιλαράς για πρώτη φορά στον αγώνα. Ίσως για να κάνει και το φάουλ. Η αγωνία στο κατακόρυφο, 11 δευτερόλεπτα και ένα δέκατο πριν το τέλος του πρώτου τελικού. Ρόμπερσον πιέζεται από τον Ταϊρίκ, Σιζόπουλος θα πάρει το φάουλ. Και το δικαίωμα για δύο βολές, 5,6 πριν το τέλος. Ο Ανδρέας Σιζόπουλος θα πάει στην γραμμή των βολών. Ο Γουτς περνάει για το επιθετικό rebound. Δεν ξέρω αν θα του ζητηθεί να στοχίσει στην δεύτερη του Σιζόπουλου. Αν μπορείς να πάρεις κάποια πληροφορία από τους πάγκους. ...5,6 πριν το τέλος, Σιζόπουλος, εύστοχος στην πρώτη ο Σιζόπουλος. Έχει ζητηθεί από τον Σιζόπουλο να στοχίσει στην δεύτερη. Με 67-69 θα δούμε τώρα με τον Σιζόπουλο στην βολή να στοχίρει πάντα από τον ίδιο. Το ΑΠΟΕΛ έχει την κατοχή, Σιζόπουλος, Κακιούζης, τελειώνει ο χρόνος. Η ΑΕΚ θα πάρει το διπλό, θα κάνει το 1-0 στη σειρά σε μια πολύ κρίσιμη φάση. 67-69, Ανδρέας Σιζόπουλος πήρε το επιθετικό rebound. Η ΑΕΚ παίρνει την νίκη
και κάνει το 1-0 στη σειρά σε ένα συναρπαστικό παιχνίδι, συγκλονιστικό φινάλε και οι δύο ομάδες είχαν την ευκαιρία να πάρουν το ροσφύλλο. Η τύχη, αν το θέλετε, χαμογελάει στην ΑΕΚ, η οποία βρέθηκε να χάνει με 11, κατάφερε να στείλει και πάλι την διαφορά στους 11 πόντους. Στο τέλος και οι δύο ομάδες είχαν τις ευκαιρίες τους να προηγηθούν. Η ΑΕΚ κράτησε αυτή την μικρή διαφορά των 2 πόντων, πήρε την νίκη, έκανε το 1-0 και παίρνει το προβάδισμα, ενώ βλέπουμε τα στατιστικά του αγώνα. 67%, 62 χαμηλά ποσοστά στις ελεύθερες βολές και για τις δύο ομάδες. 7 στα 28 τρίποντα για τα ΠΟΕΛ, 8 στα 24 για την ΑΕΚ, 38-39 τα rebound, 6-7 τα κλεψίματα, 9-12 η assist, 18-18 τα foul και 5-7 τα λάθη. Εμείς πάμε για μια σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε σε λίγο με την αποφώνηση του αγώνα. Τα λέμε σε λίγο.